Σόφι, ακόμα ένα ταξίδι, φίλε Αριστοτέλη. Genius Travel. Μεγάλο Αλεξάνδρο 132, αυτή είναι η χορηγάρα μας, αυτός είναι ο χορηγός μας. Στον Εύωσμο, φυσικά στη Θεσσαλονίκη. Στην ποδοσφαιρομάνα του Εβόσμου. Genius Travel στον Εύωσμο, Μεγάλο Αλεξάνδρο 132. Μας δίνει την ευκαιρία να κάνουμε αυτές τις ταξιδάρες που κάνουμε και τα πολύ ωραία θέματα που φτιάχνουμε. Πάρτο! Το μαξιλαράκι αυτό πόσα χρόνια ήταν στο αυτοκίνητο? 2 χρόνια στο αυτοκίνητο. 2 με 3 στο αμάξι, 2 με 3. Flex μόνο ρε, μόνο flex, τίποτα άλλο. Να σου πω κάτι, αυτό εδώ το μαξιλάρι βρωμάει γιατί ήταν στο αμάξι 2 χρόνια, αλλά είναι η λύση σε όλα μου τα προβλήματα. Εντάξει, και το χρώμα δεν είναι καλό. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε τον πρώτο άνθρωπο που χρησιμοποιεί μαξιλάρι στο αεροπλάνο και κοιμάται μπροστά. Ποια είναι η χρησιμότητα? Δεν υπάρχει ρε φίλε, σε αυτό εδώ δεν υπάρχει. Εδώ δεν υπάρχει ρε φίλε, εννοείται. Μα και εννοείται ότι δεν υπάρχει. Τι να κάνω, να το βγάλω δηλαδή, να το βάλω. Ρε φίλε, εντάξει, κάποια στιγμή ήθελα να ξαπλώσω αλλιώς, να ξαπλώσω. Τι γίνεται εδώ? Έχασε όλο στην τσάντα του. Καλά ξεκίνησε αυτό, καλά πάει. Φίλε, ήταν το μοναδικό άτομο από την παρεούλα εδώ πέρα που μπορούσε να του συμβεί κάτι τέτοιο νομίζω. Δεν έφταιγε, αλλά πιστεύω ότι ό,τι και να γινόταν θα γινόταν σε αυτό. Το μόνο που φταίει είναι ότι δεν έβλεπε. Αλλά πρέπει να έχεις unique τσάντα, όπως λέγαμε πριν. Σαν αυτή. Μαλάκα, πρέπει να έχεις και να έχεις κωδικό. Να, και μιλάει. Δεν μπορούσε να γίνει, ξέρω εγώ, μια άλλη μέρα. You only live once. Όχι, μαλάκα, οπωσδήποτε και να είχαν τα πράγματα του. Αλλά άμα είχαν αυτές τα πράγματα του, δεν θα κάνουμε συνέντευξη. Εγώ ακόμα εδώ θα ήμουν, δεν θα είχα φύγει για μετά. Θα τη βρεις ρε. Καταρχάς, εγώ θα πονούσα τη βαλίτσα πιο πολύ. Σιγά τη βαλίτσα που έχεις ρε μαλάκα. Απάντησε την κανονική απάντηση. Καταρχάς, εγώ ήμουν μπροστά στην κάμερα και χρειάζομαι τα ρούχα μου. Εννοείται αυτό είναι προφανές. Πού θα έκανες συνέντευξη ρε μαλάκα? Δεν έχει ήλιο όλη την ώρα στο άφητο. Σε κράζει. Εμένα. Ναι. Γιατί? Ότι θα έχει ήλιο στο άφητο. Πήγατε κολλητό του. Έλα μου δεν έχει ήλιο, απίστευτο. Εδώ δεν έχει καιρό γενικά. Εσύ πολύ υπάρχει. Και μας λένε θα έχετε πεζό, λένε, για να μετακινήσετε και να τι αμάξι έχουμε. Εντάξει, ξέρω εγώ. Είναι λίγο μεγάλο. Ναι ρε, εντάξει, έχουμε ξαναπάρει βανάκι νομίζω. Είναι βρωμικό. Είναι αυτόματο. Καλό είναι αυτό. Θες να έχεις αποδείξει για το ζημιά που τα κάνουμε? Αυτός μπορεί μαρσάρει και να βγει η Γερμανία. Παιδιά... Θέλω να φωνάξω έναν. Έναν! Πάει μόνο του, δες. Δεν σταματάει Και τώρα. πώς σταματάει? Το βάζεις στο πάρκινγκ. Δεν σταματάει τρελά. Εντάξει, να το βρεις, θα τη εντάξει. βρούμε. Και τι είναι τώρα, άμα αφήσεις τα πόδια σου αυτό θα πηγαίνει. Έλα, πάει μόνο μπροστά. Φαίνεται ρε μαλάκα, δεν φεύγει μπροστά από την πρώτη φορά. Ναι, όντως. Εντάξει, δεν πειράζει, θα την παλέψουμε. Δηλαδή ξεχνιέσαι στο φανάρι λίγο. Έλα, εδώ τρακάραμε με τα κανονικά αυτό, δεν τρακάρουμε. Αν μου δεν χρειαζόταν όπισθεν. Ρε μαλάκα δεν ρώτησε πώς γίνεται η όπισθεν. Ξέρω ρε μαλάκα. Α, Μπροστά, Τέο, μπροστά. ναι, κοιτάω. Πατούσα γκάζι και φρένο μαζί ρε, γιατί εγώ το φρένο νόμιζα ότι είναι ο συμπλέκτης. Και δεν προχωρούσε, γιατί πατούσα συμπλέκτη για να βάλω ταχύτητα και πατούσα το φρένο ουσιαστικά. Κατάλαβα, ναι. Νόμιζα το... Αφού νόμιζες ότι το ένα είναι ο συμπλέκτης, το άλλο τι ήταν? Σπασμωδικά το κάνεις. Το κάνεις muscle memory. Muscle memory. Βάλε μας Βέρτι.
can I help you with POI? Αριστερά στη λωρίδα λέει. Sorry, πήγα να πατήσω... Συλλέκτη. Δεν θα γίνει ποτέ, ρε. Εγώ δεν θα γίνει μάσουλ. Στα ρώσικα είναι όμως. Αυτό γιατί συμβαίνει? Χαρασό. Γιατί τα έβαλε στα ρώσικα, ρε μαλάκα. Put English. Извините, я не понимаю. How to change the Чтобы language. начать, скажите команду после сигнала. Hip hop. Temperature changed. Δεν υπάρχει. Αυτή η τεχνολογία μαλάκα θα μας κατακλείσει. Please try again. Φίλε, πολύ Μαλάκα θα παγώσουμε, αλήθεια. Το ξέρω ρε φίλε, αλλά... Θα το κλείσει. Εντάξει, το έχει βάλει στο τέρμα ρε. Δεν το άνοιξα απλά. Πάμε να βρούμε τη βαλίτσα μου. Α, κάποιος έχει χάσει και τη βαλίτσα του. Μένη π***τσα τα γαμώ. Μαλάκα, τι μαλάκα, μην τη φέρεσαι έτσι. Μένη κολόπατα. Κλαίω με αυτή τη μαλακία, κλαίω. Στο μεγάλο δεξιά μάλλον. Αυτό που φοβάμαι δεν είναι μητρακά. Μην πάρουμε στο λαιμό μας κανένα ποδηλάτι. Αυτό... Όχι μαλάκα, αυτό είναι το τράμα όμως. Ναι, το τράμα μου. Μάλλον από εκεί. Μαλάκες. Πάνε τώρα, πάει. Πάνε τώρα. Μαλάκα, Μαλάκα τζιπ. ανέβηκα πάνω στο τέτοιο. Τζιπ έχεις ρε μαλάκα, πάμε τώρα. Μαλάκα ανέβηκα πάνω στο... μαλάκες, παραιτηθείτε λίγο ρε. Μαλάκα, δεν ξέρουμε μαλάκα. Πάνω στο τραμ ήσουν. Όταν ήμουν πάνω στο τραμ. Ναι. Και αυτός τι να κάνω, θα πήγαινα πάνω στο τραμ. Εσύ δεν θα πήγαινες πάνω στο τραμ, το τραμ είναι εγώ το πάνω σου. Να θυμάσαι δεν έχει συμπλέκτη. Γιατί δεν έχουν πινακίδες στα αγγλικά ρε μαλάκα. Στα αγγλικά τις έχουν, στα λατινικά, στο αλφαβητό τους. Ναι, γιατί. Πώς τι να τα έχουν, αφού αυτό το αλφαβητό. Τι λες ρε μαλάκα, γιατί στη Θεσσαλονίκη έχουμε πινακίδες και στα αγγλικά. Θεσσαλονίκη. Θεσσαλονίκη. Εμείς έχουμε άλλο αλφάβητο, αυτό σου λέω. Εμείς έχουμε ελληνικό αλφάβητο, αυτοί έχουν λατινικό αλφάβητο. Ναι ρε φίλε, αλλά το wait now πού να καταλάβω τι λέει. Α, αυτές οι πινακίδες λέει. Ναι, ρε. Ω, των αυτοκινήτων νομίζω. Όχι ρε μαλάκα, τον αυτοκινήτο ρε μαλάκα. Γιατί να είναι στα αγγλικά ρε μαλάκα. Αυτή εδώ τώρα δεν είναι δες μαλάκα η σαν τη Πάλι δεν θα βάλουμε τίποτα. Αυτό μπορεί να μπει. Έχουμε φύγει από το ξενοδοχείο και πάμε στον Παυλίδη. Είμαστε εδώ με την κάμερα κολλημένη στο τζάμι. Τον Ντέο να οδηγάει ένα αυτόματο Peugeot 508. Πάρα πολύ δυνατό. 5008. 5008. Πολύ δυνατό, αυτόματο, καταπληκτικό. Είπαμε, σαν πράκτορος του FBI. Πραγματικά σαν αντιτρομοκρατική. Για να καταλάβει ποιο είναι το γκάζ και το φρένο πέρασε 1/4. Αλλά άλλο θέμα αυτό. Για απαγωγή πάμε. Για απαγωγή. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε τον Βαγγέλη Παυλίδη. Έναν φέρελπι 22χρονο διεθνή επιθετικό. Πολύ δυνατός φορ, πολύ ταλαντούχος. Έχει πολλά να δώσει, αλλά πιστεύω ότι έχει πολλά να πει, τα οποία δεν έχει πει ακόμα. Ναι. Αλλά θα τα πει σε εμάς. Έλα ρε, ευτυχώς που μας είδες. Από εκεί πηγαίναμε. Pavlidis. Daar is de gelijkmaker voor AZ, 5 minuten voor rust.
Pavlidis heeft hem vrij. Pavlidis naar links, naar rechts. En oh, schitterend Pavlidis! Vangelis Pavlidis! Met een wonderslalom zet Willem II op voorsprong. Λοιπόν, φίλες και φίλοι του Πεταράδες, γεια σας. Είμαστε στο Άμστερνταμ για το δεύτερο επεισόδιο Doku Vlogs και μας φιλοξενεί στο σπίτι του ο Βαγγέλης Παυλίδης. Ευχαριστούμε πολύ, Βαγγέλη, για τη φιλοξενία. Εγώ ευχαριστώ. Λοιπόν, με το που ανοίγει η κάμερα αρχίζει και πέφτει και δεν μου αρέσει. Θέλω λίγο να. Για ακόμα μια φορά έχουμε κάνει μια συνέντευξη πριν τη συνέντευξη. Ναι, τα έχουμε πει εδώ. Κάνουμε τα κλασικά λάθη κάθε φορά. Τα πιπεράτα έχουμε πει, αυτά που δεν λέγονται μπροστά στην κάμερα. Ναι, υπάρχουν και πολλά που δεν λέγονται μπροστά στην κάμερα, αλλά υπάρχουν και πολλά που θα υποθούν μπροστά στην κάμερα και θα γίνει αυτό σήμερα με τον Βαγγέλη Παυλίδη, κατά τον οποίο ευχαριστούμε πάρα πολύ που άνοιξε το σπίτι του. Ξεκινάμε από αυτό. Το πολύ ωραίο σπίτι του στο Άμστερνταμ. Βέβαια παίζει στην Αλκμάρ. Ναι. Αλλά μένει στο Άμστερνταμ, είναι κοντά. Γι' αυτό έτσι. Ναι. Είναι μισή ώρα, αλλά το προπονητικό είναι έξω από το Άμστερνταμ. Βολεύει πιο πολύ να μένει εδώ. Είναι πιο ωραία. Εντάξει, φίλε, είναι σαν να μένει να παίζει τον Παναθηναϊκό και να μένει στον Πειραιά. Το ίδιο πράγμα. Ναι, όχι, δεν είναι τόσο. Όχι, δεν είναι τόσο κόντρα εννοείς. Ναι, όχι, εντάξει. Ναι. Απλώς από πλευράς πόση ώρα κάνεις να γυρίσεις σπίτι και τέτοια. Εντάξει, είναι 20 λεπτά από το προπονητικό, είναι καλά. Πόσο καιρό μένεις στο Άμστερνταμ, πόσο καιρό είσαι εδώ? Στο Άμστερνταμ μένω από τον Ιούλιο. Μέχρι τώρα, μέχρι 3-4 μήνες. Στο σπίτι 2,5 μήνες. Πόσες φορές ήρθες κοντά στο να χτυπήσεις ποδηλάτι? Σίγουρα έχει γίνει. Έστω να πλησίασεις να χτυπήσεις. Η αλήθεια είναι ότι δεν. Επειδή τους προσέχω, επειδή έμενα στην Ολλανδία, έμενα στο Τίλμπουργκ, ήταν εντάξει. Ναι. Με τους ποδηλάτες δηλαδή τα έχω βρει, δεν έχω χτυπήσει εγώ ένα. Ένα μηχανάκι, γιατί τα μηχανάκια δεν μπορούν να πηγαίνουν και στο ποδηλατόδρομο. Α, ναι. Έχουν και μηχανάκια εδώ. Ναι, αυτά είναι χειρότερα. Τα μηχανάκια. Ήταν βράδυ, ήμουνα με τον αδερφό μου στο αμάξι και είναι από τα δεξιά και πρέπει τώρα να κάνω. Έχουμε αργήσει, κάτι έχουμε κάνει και βιαζόμαστε. Εγώ τώρα κοιτάω δεξιά, αλλά δεν το βλέπω το μηχανάκι που έρχεται βολίδα. Βλέπω όμως το πράσινο για τα ποδήλατα. Και εντάξει, ο χαζός ο αδερφός μου δεν κοιτάει. Κοιτούσε το κινητό. Ναι, ήταν έτσι, δεν κοιτάει άμα έρχεται. Και πάω να στρίψω. Ευτυχώς κόρναρε. Ευτυχώς τα μηχανάκια έχουν κόρνα. Και περνάει έτσι και λέω: ωραία. Εδώ έχει ελληνικές συνήθειες, δηλαδή μπορείς να κάνεις ελληνικά πράγματα. Δηλαδή στην οδήγηση, στον τρόπο που συμπεριφερόμαστε εμείς. Εγώ σου έκανα τον ερχόμαστε. Ναι, ένα και δυο. Έχασα μια έξοδο και πήγα έστριψα τελευταία στιγμή. Μου κόρναρε ο μπούς και του έβγαλε το χέρι και του έκανα. Εντάξει, θα κάνεις και εδώ λάθη. Η αλήθεια είναι ότι πιο πολύ μπερδεύομαι στο κέντρο του Άμστερνταμ. Στους κεντρικούς και σε αυτά είναι εύκολα, δεν έχει κάτι δύσκολο. Στο κέντρο του Άμστερνταμ, εκεί που γίνεται ποδήλατα, τραμ, τέτοια, μετρό, γίνεται εκεί. Και πεζί κιόλας. Ναι, όλα το έλα να δεις, γιατί έχει και πολλοί τουρίστες και τέτοια, χώνονται για αυτοί έτσι. Μπαίνω συνήθως σε τραμ. Μπαίνω στο τραμ. Και αυτό το έκανα. Ναι, είναι πολύ ωραία. Και λες τώρα, σε βγάζει το GPS ότι πάει και βλέπεις, είσαι μόνος σου. Εσείς θα το βλέπετε που νομίζετε ότι κάνω λάθος. Έτσι είναι πολύ συνήθες δηλαδή να το. Πολύ συνήθες για μένα. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι. Περίμενε λίγο. Εκεί τι γίνεται, δηλαδή αν έρθει τραμ, δηλαδή. Κοίτα, εσύ όταν πας στη δικιά σου τη λωρίδα του τραμ, η άλλη λωρίδα του τραμ είναι από την άλλη. Οπότε δεν έχεις θέμα. Το θέμα είναι να έρθει από πίσω. Σε κορνάρι. Μπορεί να σε πάει. Μετά το μάτς που γυρνούσαμε, πετύχαμε ένα τραμ. Ήταν κλειστό στο δρόμο και λέω φίλος μου, ρε μπες ρε, δεν μπαίνω κι εγώ. Άρα τα ελληνικά, ναι. Και είδα από πίσω τώρα, ήμασταν με δύο αμάξια, ήταν ο καλός από πίσω. Και τώρα το τραμ να περάσει. Μας κορνάρει το τραμ, εμείς κόκκινο βλέπουμε εκεί, δεν πας, περνάει. Θα περιμένεις μαζί μας τώρα, δεν έχει. Δηλαδή συμβαίνει, δηλαδή το τραμ, αυτοί που οδηγούν τα τραμ το έχουν. Σου βαράνε κόρνα, έχει δεν σου λένε κάτι. Έχει ένα κουδουνάκι έτσι σπαστικό. Ναι, αλλά λες τώρα. Γερμανία ή Ολλανδία? Ολλανδία. Τρόπο ζωής μιλάω καθαρά. Ναι, και εγώ τρόπο ζωής σου μιλάω, δεν. Και σαν χαρακτήρες οι άνθρωποι εδώ είναι πολύ πιο χαλαροί. Οι Γερμανοί είναι Γερμανοί, πώς να το κάνουμε, δεν έχει. Ρομπότ. Δεν είναι ρομπότ, είναι πιο αγέλαστοι. Εδώ έχουν τα χορταράκια τους. Μαλακώνουν. Και επίσης, εντάξει, οι Γερμανοί βέβαια έχουν καλύτερες μπύρες, για να πω και για το χορηγό. Ναι, έχουμε και χορηγό βέβαια. Πώς τα φέρνω έτσι, πώς τα φέρνεις πολύ όμορφα, είναι πολύ ωραία. Ναι, κανονικά. Θα πιούμε μόνο εμείς μπύρα, εντάξει, εδώ είναι μπροστά, τυπικά είναι στο Βαγγέλη. Ο Βαγγέλης είναι ποδοσφαιριστής, δεν πίνει. Την Πέμπτη έχει και μάτς, έτσι. Την Πέμπτη έχει και μάτς. Ναι, σωστό. Δεν πίνει. No class, no alcohol.
Να πω εδώ ότι όντως δεν πίνει αλκοόλ. Όντως, ναι. Δηλαδή, γιατί βγήκαμε μαζί του 3 φορές. Όντως 3 φορές βγήκαμε και δεν ήπια. Έπινε σόδα. Τώρα μας κρατήθηκε τόσο πολύ για να μην. Όχι, αποκλείεται. Πραγματικά δεν έπαιρνε. Έτρωγε πολύ. Αυτό το έκανε. Ναι, δικαίωμά του. Έτρωγε και όταν έπαιζε. Σωστό, ναι. Λοιπόν, παρένθεση τώρα που μιας που αναφερόμαστε στον Κόκερ. Γιατί θέλαμε να αναφέρουμε και το βίντεο που κάναμε, αλλά θέλω να κάνω και την ερώτηση γιατί. Ήταν τα χρόνια που μεγάλωνες, δηλαδή εσύ ήσουν, ξέρω εγώ, 8, 7, 9, εκείνα τα χρόνια που όλοι λίγο πολύ, όλοι έχουμε στο μυαλό μας, θα παίξουμε μπάλα, βλέπουμε κάποιους και μας αρέσουν. Εκείνα τα χρόνια μεσουρανούσε ο Κόκκια στον Άρη, δηλαδή ήταν τα χρόνια που ουσιαστικά ήταν τα καλά του. Είναι ένας από αυτούς που έβλεπες λίγο, έπαιρνες ιδέες, κινήσεις ή θαύμαζες. Είναι ότι παρακολουθούσα και τις δύο ομάδες της πόλης. Τότε ήταν και ο Ηρακλής. Πηγαίναμε δηλαδή στα ντέρμπι, μπορώ να πω ότι πήγαινα και στα 3 γήπεδα, αυτή είναι η αλήθεια. Ναι, γιατί να πούμε ότι ο Βαγγέλης είναι από τη Θεσσαλονίκη. Ναι, από τη Θεσσαλονίκη, κανονικά. Καλαμαριώτης. Έτσι, εκεί κοντά. Στον Ηρακλή ήταν ο Ιάκοπ. Έτσι, αυτό. Εκείνα τα χρόνια, ναι. Ο ψηλός, έτσι. Ναι, ποιος άλλος ήταν τώρα, δεν τους θυμάμαι, επειδή ήμουν μικρός τότε. Αλλά πηγαίναμε με τον πατέρα μου, πηγαίναμε. Και στα 3 γήπεδα, ναι. Βασικά με τον πατέρα πηγαίναμε πιο πολύ στα 2 γήπεδα, στο άλλο πηγαίναμε με το θείο. Και πηγαίναμε σε όλα τα γήπεδα αυτά. Εντάξει, έβλεπα και τον Κόκκι, έβλεπα και από τον ΠΑΟΚ, έβλεπα. Είχε το Μουσκλίμοβιτς και μια χρόνια. Είχε πολύ πράγμα. Τότε και οι δύο ομάδες, θυμάμαι, μια χρονιά είχαν κάνει. Η μία, ο Άρης αποκλείστηκε από τη Manchester City και ο ΠΑΟΚ αποκλείστηκε από τη Τζέσσεκα. Ναι. Φτάσανε στο ίδιο σημείο ακριβώς. Ήταν πολύ ανταγωνιστικές τότε οι ομάδες. Και είχαν πολύ δύσκολους ομίλους, το θυμάμαι και για τους δύο αυτό. Καθώς μεγάλωνες τότε, ποιος ήταν το ιδάλμά σου επιθετικά, δηλαδή ποιος ήταν αυτός που έλεγες ότι κοίτα τι ωραίο που παίζει, έτσι θέλω να αρχίσω να παίζω. Η αλήθεια είναι ότι τότε εγώ δεν έπαιζα σεντερφόρ. Έπαιζα οχτάρι. Και από Ελλάδα δεν είχα έτσι κάποιον συγκεκριμένο. Τότε μου άρεσε πάρα πολύ ο Τζέραλτ προσωπικά. Και επειδή ήμουν λίγο έτσι πιο πολύ Liverpool να το πούμε. Έβλεπα, μου άρεσε πάρα πολύ ο Τζέραντ. Λοιπόν, εγώ θέλω να φύγω λίγο από το ποδόσφαιρο και να πάω στη ζωή. Γιατί μου φαίνεται πάρα πολύ δύσκολο. Δεν θα σε ρωτήσω πώς πήρες την απόφαση και έφυγες σε αυτήν την ηλικία, γιατί έφυγες στα 15,5. Έτσι δεν είναι. Αυτό το έχεις απαντήσει, OK. Αλλά αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι για ποιον ήταν πιο δύσκολο. Ήταν για σένα σε 15,5 έτη να φύγεις από το σπίτι ή για τους γονείς σου και την οικογένειά σου που και μια που τους έχουμε εδώ να τους Κοιτάξτε, όταν είσαι τώρα παιδί, δεν μπορείς να καταλάβεις ο ενθουσιασμός είναι τόσο μεγάλος που δεν το βλέπεις κάποιες φορές σαν πρόβλημα. Δηλαδή, τώρα να φύγεις από το σπίτι σου, εγώ το βλέπα σαν μια περιπέτεια, πώς να το πούμε. Πάμε, με αφήνουν και οι γονείς μου, εντάξει, να γράψει τους γονείς, καλά είμαστε. Το είδα σαν μια ωραία περιπέτεια, πάω να δοκιμαστώ σαν άνθρωπος, σαν παίκτη, σαν όλα και επειδή είχα πάει εκεί, είχα δει πώς είναι τα πράγματα, ήταν πολύ ωραία. Και περίμενα πάρα πολύ τη στιγμή να πάω και σίγουρα υπάρχει δυσκολία σε κάποια πράγματα στη γλώσσα, γιατί τα αγγλικά μου δεν ήταν καλά και γερμανικά δεν ήξερα καθόλου, αλλά με τη βοήθεια και των προπονητών εκεί και με άλλων παιδιών τα έμαθα και συνόμουν άπτεστα τώρα στα γερμανικά, οπότε δεν είχα κάποιο πρόβλημα σε αυτό. Το πιο δύσκολο για μένα ήταν το σχολείο, που δεν πήγαινα σε γερμανικό, πήγαινα σε ελληνικό. Αλλά επειδή ήταν μακριά το σχολείο από το σπίτι που έμενα, γιατί ήταν σε άλλη πόλη, ήμουνα στον Bochum και έπρεπε να πάω στο Dortmund, έκανα 1 ώρα και 1,5 ώρα με το τρένο και άλλαζα 4 τρένα για να πάω στο σχολείο. Και τρένο, προπόνηση, καλά διάβαζα να το ζητάμε. Αλλά ήταν πολύ δύσκολο αυτό, το πιο δύσκολο. Τώρα για τους γονείς μου. Ναι, για τους γονείς μου ήταν, πιστεύω, τον πατέρα μου όχι τόσο δύσκολο. Για τη μάνα μου αρκετά δύσκολο. Ναι, γιατί είναι δύσκολο. Ποιος πατέρας δεν θέλει το γιο του ποδοσφαιριστή. Οπότε έκανε και ο πατέρας τον όνειρό του πραγματικότητα. Εμένα δεν με ήθελε πάντως, μου ήρθε να σπάω στα πόδια μου. Και δεν μ' άφηνε να παίζω μπάλα. Γι' αυτό με ήθελε. Ποιος πατέρας που καταλαβαίνει ότι ο γιος του μπορεί να παίξει. Σωστό, ναι. Η μικρή διαφορά. Εσύ μπορεί να είσαι τέλειο μπασκετμπολίστα. Μπασκετμπολίστα, ναι, ήμουν πολύ καλό στο μπάσκετ. Έχεις και το ύψος. Ήμουν πάρα πολύ καλό, ήμουν πολύ ψηλό, είμαι θηρίο. Αυτό γιατί το ρωτάω, γιατί τώρα σε αυτήν την ηλικία είναι και λίγο σοκαριστικό από την άποψη τη καθημερινότητα. Δηλαδή, ας το ποδόσφαιρο. Την άποψη τη καθημερινότητα. 15 χρονών δεν ξέρουμε να μαγειρεύουμε, δεν ξέρουμε να πλένουμε, δεν ξέρουμε να ζούμε. Ναι, είχα πάει σε μια γερμανική οικογένεια ενός συμπαίκτη μου που μου τα είχαν όλα έτοιμα. Δηλαδή, ήταν σαν να μένω στην οικογένειά μου. Εντάξει, σίγουρα δεν είναι το ίδιο, αλλά με βοήθησαν πάρα πολύ αυτοί οι άνθρωποι και πραγματικά προσαρμόστηκα πάρα πολύ γρήγορα εξαιτίας αυτών. Κάθε μέρα τηλέφωνο η μαμά, δηλαδή
Κάθε μέρα μέχρι τώρα δεν υπάρχει. Και εσύ είναι το αστείο. Κάθε ένας εκεί, κάθε άλλος εδώ. Και λέει, παίρνει τηλέφωνο τον έναν. Συνήθως παίρνει πρώτα εμένα γιατί εγώ πάντα απαντάω. Και λέω, Βασίλη, μαμά. Λέει, απάντα. Ναι, γιατί να πούμε ότι και ο αδερφός του Βαγγέλη, ο Βασίλης, είναι εδώ πέρα. Παίζουν στην ίδια ομάδα. Ο Βασίλης παίζει στην δεύτερη ομάδα της Αλκμάρ, έτσι. Ναι, Και είναι αμυντικός. Και έχει και το ίδιο ύψος από ό,τι έμαθα. Ναι, ακριβώς το ίδιο ύψος. Ακριβώς, δηλαδή. Φωτοτυπία σας βγάλανε, δηλαδή. Απ' τη Σάλκε ήρθε ο Βασίλης, άρα πλέον μένουν και εδώ μαζί. Έχετε βρεθεί σε οικογενειακό διπλό, τίποτα σε κάνα προπόνηση? Να σε μαρκάρει, ρε παιδί μου, και έτσι. Όχι ακόμα. Να σου δώσει ένα στράγαλο στο χέρι, ξέρω, κανένα τέτοιο. Δεν έχει τέτοια. Όχι. Μόνο σε ατομικές θα κάνουν προπόνηση μαζί, τότε υπάρχει λίγο. Αλλά προσέχουμε. Ναι. Πάντως και για τους δύο το σκαλοπάτι ήταν η Γερμανία. Δηλαδή Μπόχουμ και δεύτερη ομάδα της Dortmund για σένα και για τον Βασίλη Σάλκε. Στη δεύτερη ομάδα της Dortmund εκεί άρχισες να πιστεύεις ότι το όνειρο, ας πούμε, γίνεται πραγματικότητα πλέον, έτσι. Γιατί πήρες κανονικά μεταγραφή. Κοίτα, να σου πω τώρα την αλήθεια ή θες να σου πω το. Την αλήθεια. Μόνο την αλήθεια. Η αλήθεια είναι ότι εγώ είχα κάνει επαγγελματικό συμβόλαιο στην Bochum. Ναι. Είχαμε έναν προπονητή που με πίστευε, μετά έφυγε αυτός ο προπονητής. Εγώ εκείνο τον καιρό, όταν τον διώξαν, ήμουν τραυματίας στη μέση. Και ήταν ο προπονητής μου στην ΚΑΠΑ 19 της Bochum που με είχε και πήγε μεταγραφή στην ΚΑΠΑ 23 της Dortmund. Μάλιστα. Η δεύτερη ομάδα της Dortmund παίζει στην τέταρτη κατηγορία. Οπότε εγώ από τη δεύτερη κατηγορία αναγκάστηκα και πήγα στην τέταρτη. Και λόγω τραυματισμού ήθελα να πάρω τα παιχνίδια. Το πρώτο εξάμηνο εγώ πήγα καθαρά, ήμουν πολύ χαρούμενος. Πήρα τα παιχνίδια που ήθελα, έπαιζα βασικός και αυτά. Και εκεί ήμουν μια χαρά. Το καλοκαίρι δεν ήθελα να κάτσω ακόμα. Δεν ήθελα δηλαδή να συνεχίσει και δεν ήθελα να συνεχίσω εκεί του χρόνου. Ήθελα να πάω σε πιο πάνω κατηγορία γιατί ήταν τέταρτη κατηγορία. Πάλι ήταν Dortmund. Αλλά δεν ήθελα να μείνω σε ΚΑΠΑ 23, ήθελα να παίξω με άντρες, να ετοιμαστώ πιο πολύ. Δεν είχε όμως την πιθανότητα, άμα έπαιζες καλά, να πούνε, ρε παιδί μου, ότι έλα στην προπόνηση των ανδρών? Όχι, πολύ δύσκολα, γιατί ήμουν δανεικός. Και είχαν παίχτες που δίνανε εκατομμύρια και τους είχαν αγοράσει για να δεν θα παίρνανε ποτέ δανεικό από την Bochum κιόλας. Και ο προπονητής μου εκείνη με ήξερε, με πίστευε και με έβαλε να παίξω. Οπότε ήμουν καλά το πρώτο εξάμηνο. Το δεύτερο εξάμηνο, επειδή δεν βρήκα αυτό που ήθελα ή έπρεπε να περιμένω παραπάνω και δεν ήθελα να χάσω τη σιγουριά της Dortmund, είπα θα ξανακάτσω για ένα χρόνο ακόμα, να ετοιμαστώ ακόμα παραπάνω γιατί ακόμα δεν ήμουν top fit. Και εκείνη τον καιρό δεν έπαιζα. Δηλαδή είχε παιχνίδια που επειδή κατέβαιναν παίκτες από την πρώτη ομάδα, γιατί συνήθως γι' αυτό είναι οι δεύτερες ομάδες, δεν έπαιζα και ήταν πολύ δύσκολο. Και πραγματικά εκείνο το εξάμηνο ήταν το πιο δύσκολο. Τελικά ήταν το ακριβώς αντίθετο από τίποτα. Δηλαδή. Ναι, ακριβώς το αντίθετο. Ήταν με διαφορά το χειρότερο εξάμηνο ποδοσφαιρικά για μένα. Βέβαια στην Dortmund έχεις βάλει ένα ανεπανάληπτο γκολ, αν θυμάμαι καλά. Ήταν το πρώτο εξάμηνο αυτή. Ήταν εκεί που δεν έχεις βάλει ένα ψελδάκι ασύλληπτο από ό,τι έχω δει ένα βιντεάκι. Ναι, ήταν πολύ καλό. Το έχει το ψελδάκι. Το έχεις? Το σαν κίνηση που. Ναι, αλλά το σκορπιό που του βάλε τις προάλλες όλες δεν το έχει. Το σκορπιό δεν έχει βάλει. Ήθελα να ρωτήσω, όταν έφυγες από τόσο εκείνη τη μικρή ηλικία που υπάρχει ένα εκπληκτικό βίντεο, το οποίο όσο και να μην θες να το βάλουμε, θα το βάλουμε, δεν υπάρχει περίπτωση. Ένα εκπληκτικό βίντεο που είσαι σε μικρή ηλικία και όπως είπες και εσύ, μας είπε πριν ο Βαγγέλης ότι τον γλεντάνε φίλοι από πίσω από την κάμερα. Μάλλον κάτι τέτοιο πρέπει να είναι. Και έχω δύο ιστορίες από εκείνη την περίοδο να σου πω. Μετά. Λοιπόν, ποιος σου λείπει περισσότερο όταν φεύγεις, μαμά, μπαμπάς ή ο αδερφός? Τον αδερφό δυστυχώς τον έχω εδώ. Όχι, εκείνη την περίοδο που φεύγεις. Τότε. Ναι. Δυστυχώς. Κοίτα, σίγουρα σου λείπει όλη η οικογένεια. Δεν μπορείς να. Όπως λέει και η μάνα μας, επειδή την ρωτάμε, μαμά, ποιον αγαπάς πιο πολύ, είναι το Βασίλη. Και λέει, ρε παιδιά μου, κόψτε αυτό ή αυτό το δάχτυλο, το ίδιο θα πονέσει. Σωστό. Αληθεύει ότι εκείνο το καλοκαίρι, νομίζω ότι είναι εκείνο το καλοκαίρι, έτρεχες πάρα πολύ έτσι μέσα στους 40 βαθμούς με ένα αντιανεμικό μπουφάν για να χάσει λίπος? Όχι, δεν ήταν εκείνο το καλοκαίρι. Ήταν πιο πριν. Πιο πριν. Ναι. Δεν είχα, ακόμα ήμουν 14 χρονών, ήθελα να παίξω ποδόσφαιρο τότε. Και είχα ένα θέμα πάντα το καλοκαίρι, πήγαινα στο χωριό στη γιαγιά. Ανέβαινα λίγο. Τι σε τάιζε η γιαγιά, δηλαδή? Η γιαγιά, τι υγιεινή διατροφή είναι. Αθλητικά, μόνο αθλητικά. Και κοινό και τέτοια. Κοινό, από κάτω. Ναι, και
πήγαινα στο χωριό του να καταλάβει, πάνε μετά στην προετοιμασία, τρέχα. Και τώρα. Ναι, ρόκι φάση, εκεί δηλαδή ετοιμαζόσουν. Πολύ σκληρό πρόγραμμα. Ο προπονητής μου εκεί έβγαζε τα αποθυμένα ότι είχε πρόβλημα. Δεν ξέρω και εγώ τι είχε πρόβλημα, εκεί ο Βαγγέλης. Ναι, αλλά αυτό σημαίνει ότι σε πίστευε έτσι. Ναι, πάρα πολύ. Και ακόμα κάνω μαζί του προπονήσεις και το καλοκαίρι, όποτε έρχομαι τον Αποστόλη, το Μαστρό Ανέστη, πάντα με βοηθάει, δεν μπορώ να πω τίποτα. Το έκανε για το καλό μου και με βοήθησε πολύ. Αλλά μια μέρα τρόμαξε και αυτός και μετά το σταμάτησε. Τι, ανέβηκε η θερμοκρασία πολύ. Πήγαμε στο. Ναι. Επειδή ήμασταν πρώτα προετοιμασία, στο αλατοχώρι πηγαίναμε με τους μπέβιδες. Και. Εκεί είχε αέρα, ήταν μια χαρά. Έτριχες και ήταν 7 η ώρα το πρωί, ούτε πολύ ζέστη, ούτε τίποτα. Γυρνάμε τώρα όμως, κάναμε τις προπόνησεις στον Άγιο Γιώργη. Δεν ξέρω αν έχετε παίξει. Πώς δεν έχουμε παίξει, εγώ στον Καπετανάγρα έπαιζα. Ωραία, έχει αφήσει κόσμος και ο κόσμος εκεί μέση, γόνατα, όλα δεν έχει. Ήμασταν στο πλαστικό και είχε 40 βαθμούς. Και εγώ αν φοράω τα εντυναμικά από πάνω μέχρι κάτω. Και σε μια φάση εκεί μετά από ένα σπριντ, έπεσα κάτω έτσι νεκρός κανονικά. Αρχίσαν να με βγάζουν τα ρούχα, ήμουνα νερό μου φέρνανε. Εντάξει, τα είδε όλα εκεί και ο προπονητής. Και σου λέει εντάξει, θέλω, εντάξει. Εκεί μετά λάρωσε λίγο που λέμε. Εντάξει, είναι οικογενειακός τώρα, δεν είναι πλέον προπονητής, είναι μέρος της οικογένειας. Ναι. Και εντάξει, τρομοκρατήθηκε αυτός γιατί να βλέπεις ένα παιδί να πέφτει έτσι. Είναι λίγο κάπου. Κάτσε, περίμενε τώρα. Αυτός ο προπονητής είναι ο ίδιος ο οποίος σε είχε τιμωρήσει για ένα παράπτωμα που είχες κάνει με κάτι φίλους εκεί που παίζατε και έκανες λίγο χαβαλέ. Είναι μια ιστορία που τη λες πολύ. Έχω μάθει. Η αλήθεια είναι ότι ξεκίνησε η προπόνηση. Για αυτή την ιστορία λέμε τώρα. Ξεκινάει η προπόνηση. Εκεί παίζουμε 5-2. Και συνήθως το 5-2 το κάνεις λίγο πιο χαβαλέ. Σαν κορόιδο αυτό που κορόιδο. Και είναι πιο χαβαλέ, δηλαδή θα το χώσει τον άλλο μέσα, θα έχει τέτοια φάση. Ναι, πραγματικά όμως, επειδή εγώ δηλαδή και στο κοροϊδό σκυλιάζω, δεν μπορώ να είμαι μέσα και τέτοια. Κάνανε χαβαλέ όλοι οι άλλοι. Εγώ κι άλλος ένας ήμασταν full σοβαροί. Και τρελαίνει το προπονητής, μας λέει άντε σπίτια σας. Όλους. Όλοι μαζί σπίτια σε όλο το κοροϊδό. Τώρα και η ομάδα εκείνη 7-8 πώς ήμασταν από τους βασικούς μπορώ να πω. Γιατί συνήθως πάει έτσι, οι παρέες είναι κάπως έτσι. Και λέει όλοι σπίτια σας. Και μετά από ένα τέταρτο πάμε στους γονείς μας και μας έδειξε. Τι κάνατε. Αυτά είναι τα ωραία μας που θυμόμαστε. Ναι, σίγουρα, αυτά μένουν. Αυτή είναι η αλήθεια. Και νομίζω μπορεί να ήταν και μέρα πριν από αγώνα. Ναι, δηλαδή ήταν σε τέτοια. Έχει το ποδόσφαιρο πλέον, γιατί τώρα περιγράφεις ωραίες σχεδόν παιδικές αναμνήσεις, εφηβικές, παιδικές τέλος πάντων και ίσως και λίγο αργότερα. Έχει το ποδόσφαιρο για σένα πλέον με τον επαγγελματικό του χαρακτήρα την ίδια αγάπη για το άθλημα? Δηλαδή είναι καθαρά δουλειά, έχει την αγνότητα και την αθωότητα του παιχνιδιού? Θα πω 50-50, γιατί σε κάποιες φάσεις της προπόνησης, της ημέρας έχει πολύ γελιό. Γενικά όλοι οι αθλητές είμαστε πιο πολύ παιδιά, είμαστε πιο χαλαροί, πιο τέτοια. Αλλά πρέπει να είσαι σοβαρός, συγκεντρωμένος, δεν γίνεται να είσαι τόσο χαλαρός. Χάνει τη μαγεία σε αυτό, δηλαδή ότι αυτές οι ιστορίες που λέμε τώρα σε βοήθησαν σίγουρα να γίνεις ο παίχτης που είσαι τώρα, αλλά και τώρα θέλει περισσότερη συγκέντρωση και λιγότερο χαβαλέ, έτσι. Σίγουρα αυτό, απλώς ακόμα υπάρχει πάλι όταν θα παίξεις το κορόιδο και θα την κάνεις την ποδιά που λέμε, πάλι θα γελάσεις, πάλι θα πεθάνουν όλοι, πάλι θα πέσουν όλοι κάτω. Έχει πολύ. Και σε όλες τις ομάδες νομίζω έτσι. Είτε είναι Αλκμάρ, είτε είναι Μπαρτσελόνα, είτε είναι. Στο Euro 17, αν δεν κάνω λάθος, αυτό λέει βασικά αυτά που διάβασα για σένα, βγαίνεις μέσα στους καλύτερους 15 παίκτες. Στο ranking της FIFA. Ναι. Εν μεταξύ οι άλλοι είναι κάτι παικταράδες. Είναι ο Πομεκανό, ο οποίος είναι ψιλοκαλούτσικος, ο Αλενιά που είναι παικτάρα, ο Εντουάρο, ο Εκονέ που πήρε και νομίζω πρωτάθλημα με τη Λίλο Εκονέ, ο Κουκουρέγια. Και ο Ρενέ Αντελάιντ, δηλαδή είναι σχεδόν όλοι οι Γάλλοι που είναι εντάξει, μανούλες στα τμήματα υποδομών, είναι φοβερές οι ομάδες τους. Αυτό είναι σαν το Κεντέρι φάση, ρε. Ναι, πραγματικά, ναι. Δηλαδή είσαι μέσα σε ονόματα τα οποία είναι εκπληκτικά. Λοιπόν, και γενικά εκείνα τα χρόνια, όταν έφτασε στο σημείο εκεί 17 χρόνια, 18, πότε κατάλαβες ότι μπορώ να παίξω? Δηλαδή, έφυγες 15,5, αλλά πότε κατάλαβες ότι μπορεί να γίνει δουλειά αυτό, μπορεί να είναι αυτό που θα κάνω όλη μου τη ζωή, όλη μου την επαγγελματική ζωή τέλος πάντων? Η αλήθεια είναι ότι το ήθελα από πάντα. Δηλαδή από, 6 χρονών δεν διάβαζα στο σχολείο
Και πήγαινα στην καθηγήτρια να μου έλεγε Ευαγγέλη, γιατί δεν διάβαζες, γιατί θα γίνω ποδοσφαιριστή. Ναι, την απαντούσα έτσι και δεν μπορούσα να μου πει κάτι να μου πει. Τι έλεγε, γιατί του Ρονάλντο έλεγε δεν θα πάρεις ποτέ λεφτά από αυτό. Ναι, Η αλήθεια είναι ότι υπήρχαν και τέτοιοι καθηγητές μετά. Αλλά τώρα εντάξει, το 6 χρονών δεν μπορείς να το πεις έτσι. Το 14-15 υπήρχαν όντως προπονητές. Όταν ήρθα στη Γερμανία, τότε το πίστεψα 100%. Αλλά ήξερα ότι παράδειγμα από αυτούς που ήμασταν στη Γερμανία στην ΚΑΠΑ 17, στην ΚΑΠΑ 19, μπορεί να παίξεις έστω και ένας, δύο και λες θα είμαι εγώ, δεν θα είμαι. Αλλά όσο περνούσε ο καιρός, δηλαδή επειδή πήρα επαγγελματικό συμβόλαιο στα 17, έπαιξα 17,5 πρώτη μου συμμετοχή, τότε πίστευα ότι ναι, κάτι θα γίνει, ναι, θα παίξω ποδόσφαιρο. Η αλήθεια είναι ότι πήγα μετά στο Dortmund. Λέω, ωραία, φίλε, θα παίξω ποδόσφαιρο. Ποιο ήταν το πιο σημαντικό προτέρημά σου που σε βοήθησε να το πετύχεις? Δηλαδή, τι πιστεύεις ότι είχες πολύ και πέτυχες σε αντίθεση με άλλους που μπορεί να λέγανε 14 χρονών δεν θα διαβάσω? Και απαγορεύεται να πεις ένα πράγμα. Απαγορεύεται να πεις όρεξη για δουλειά. Θα πεις κάτι άλλο, κάτι που δεν έχεις πει. Αυτό δεν μπορεί να το πεις. Θέλεις έχουν όλοι. Τι σε έκανε να πετύχεις, δηλαδή, τι πιστεύεις? Τι σε έκανε να ξεχωρίσεις, ρε παιδί, γιατί ξεχώρισε? Σίγουρα θέλει τύχη. Συγκυρίες. Σίγουρα θέλει τύχη και συγκυρίες, αλλά επειδή δεν πιστεύω ότι. Και άμα ρωτήσεις και άλλους ανθρώπους ή και άλλους που μας έβλεπαν τότε, δεν πιστεύω ότι ξεχώριζαν. Δηλαδή στα 14-15 ο προπονητής μου έλεγε ήσουν ένας χοντρός που έτρεξε με αντινεμικό. Τώρα το χοντρός για το Ευαγγέλη πρέπει να ήταν, είχε 2% πάνω λίπος. Ναι, αυτό ήταν. Δηλαδή δεν έπρεπε να είχες 9-10, είχα 13 που λέει ο λόγος. Τι είχες καλό σωματότυπο, βλέπανε κάτι πάνω σου τέτοιο, ότι ήσουν γρήγορος. Ναι, ήσουν γρήγορος για το ύψος σου, τι βλέπανε? Πιστεύω ότι το πιο σημαντικό για μένα σαν ποδοσφαιριστής και μέχρι στιγμής το καταλαβαίνω είναι ότι μέχρι και πέρυσι δεν έχω συγκεκριμένη θέση. Δηλαδή, φέτος έχω ξεκινήσει, παίζω μόνο center for. Πέρυσι έπαιζα δεξί εξτρέμ, έπαιζα δεκάρι, έπαιζα center for. Μπορούσα δηλαδή, ήμουν πολύ. All around. Ναι, δηλαδή χρειαζόταν η ομάδα κάτι εκεί, μπορώ να χωθώ εκεί. Μπορεί να χρειαζόμαστε και εκεί. Σίγουρα και αυτό δεν είναι και τόσο καλό, αλλά στην αρχή πιστεύω είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί. Μπορείς να μπεις σε άλλες θέσεις που κανείς δεν το περιμένει και να κάνεις κάτι καλύτερο. Και λύνεις και τα χέρια του προπονητή και πάντα σε εμπιστεύεται γιατί ξέρει ότι έχει μια λύση ανά πάσα στιγμή. Αυτό πιστεύω ήταν το πιο σημαντικό. Και επειδή σου είπα ότι έπαιζα 8 τότε, όταν ήρθα εδώ μου ζητούσαν κάτι άλλα πράγματα που δεν είχα κάποια άλλα στοιχεία και έπρεπε να βγάλω στο γήπεδο κάποια άλλα στοιχεία. Οπότε έπρεπε να προσαρμοστώ και όταν πρέπει να προσαρμόζεσαι και βάζεις άλλα πράγματα στο παιχνίδι σου, τότε είσαι πιο ολοκληρωμένος παίκτης, να το πούμε. Αυτό πιστεύω ήταν το πιο σημαντικό. Ότι δεν φοβήθηκες να προσαρμοστείς και ότι μπόρεσες να ανταποκριθείς σε αυτά που συζητούσαν τα νέα. Αυτό πιστεύω ήταν το πιο σημαντικό. Έχεις βάλει ένα γκολ με τη Βίλεμ, νομίζω είναι το τελευταίο σου. Μπορεί να είναι το τελευταίο σου. Το πιο σημαντικό. Ένα γκολ το οποίο παρομοιάστηκε με ένα γκολ που έχει βάλει ο Ζλάταν. Ο γνωστός Ζλάταν, ένας είναι ο Ζλάταν. Δεν χρειάζεται να πω το. Έχει παίξει και στην Ίντερ. Δεν μου πονάει καθόλου. Τώρα σε πονάει όμως. Εντάξει, άλλο αυτό. Λοιπόν, έχει παρομοιαστεί με εκείνο το γκολ. Και εντάξει, εγώ οφείλω να πω ότι το δικό σου είναι πολύ καλύτερο από τον Ζλάταν. Προφανώς. Όχι, αλήθεια είναι ότι δεν είναι καλύτερο από τον Ζλάταν. Δεν είναι καλύτερο το δικό σου. Όχι, δεν είναι καλύτερο. Τώρα ο Ζλάταν κάνει κοφτή κόντρα κοφτή. Έχει κουβαδιάσει πολλούς η αλήθεια. Δεν υπάρχει. Ο Ζλάταν τον γκολ έσωσε κατηγορία ομάδα. Δεν έσωσε. Αυτό είναι αλήθεια. Το δικό μου ήταν πιο σημαντικό. Αυτό θα το πω. Αλλά σαν ομορφιά γκολ τώρα του Ζλάταν ήταν. Θα δώσω ένα 30%. Ένα σάκρο, παιδί μου, Να ρωτήσω τώρα, όσοι μας βλέπουν, θα πάω λίγο πίσω, θα έχουν αναρωτηθεί πώς και 15,5 χρονών από την Ακαδημία, που νομίζω η Ακαδημία αυτή ήταν ενός πρώην ποδοσφαιριστή του ΠΑΟΚ, έτσι, του Κερμανίδη. Δεν κατάφερε ειδικά ο ΠΑΟΚ ή κάποια άλλη ελληνική ομάδα να σου κάνει αυτή πρόταση για να πας. Ή είχες και εσύ δεν θέλησες? Η αλήθεια είναι ότι υπήρχαν προτάσεις και από τον Άρη και από τον ΠΑΟΚ και από την ΑΕΚ. Αυτές ήταν οι τρεις πιο ζεστές. Ναι, πιο ζεστές. Και επίσης υπήρχε τότε και ο Ηρακλής, γιατί όταν ήμουν 15 εκείνη τη χρονιά ο Ηρακλής ανέβηκε στη Β και ήθελε και από τη Β ανέβηκε στην Α. Και με ήθελε και ο Ηρακλής τότε. Σκοπός μου ήταν πρώτα να πάω στο εξωτερικό και μετά, αν δεν πήγαινα στο εξωτερικό, θα πήγαινα σε μία από αυτές τις τρεις. Ο παπάς ξέρει καλύτερα σε πια. Ένα δεν μου είπανε. Πιστεύεις, υποθετική ερώτηση, αν είχες ακολουθήσει μια άλλη κατεύθυνση και πήγαινε σε μία από τις, θα έχεις την ίδια εξέλιξη? Σαν ποδοσφαιριστής τώρα που είσαι τώρα, το all around, αυτό που είπαμε, την προσαρμογή. Κάποιες φορές το σκέφτομαι αυτό. Και λέω, αν δεν είχα πάει στον Μποχ και είχα πάει στην Ελλάδα, θα ήταν πιο εύκολο ή πιο δύσκολο να παίξω? Ακόμα δεν έχω βρει απάντηση.
όλα για καλό γίνονται, είναι αυτή τη άποψη. Δηλαδή, δεν γίνεται στον αθλητισμό να είσαι πάντα στα καλά σου. Είναι το μόνο σίγουρο. Και δεν ξέρω ούτε εγώ άμα ήταν καλό. Ναι. Μέχρι στιγμής μου είχε βγει σε καλό, δεν μπορώ να πω κάτι. Σίγουρα θα ήταν πολύ διαφορετικό άμα πήγαινα στην Ελλάδα. Εγώ αυτό που αντιλαμβάνομαι και θέλω να μου πεις εσύ αν έχω δίκιο είναι ότι εδώ ευχαριστιέσαι περισσότερο είτε χάσετε είτε κερδίσετε. Δηλαδή χαίρεστε να πάτε να παίξετε. Ενώ παράδειγμα είδαμε και προχθές στα ντέρμπι της Ελλάδος τι γίνεται, ότι υπάρχει μια τοξική ατμόσφαιρα ότι όποιος χάσει είτε θα έχει χάσει με τη διαιτησία είτε θα έχει χάσει επειδή γίνανε άλλα πράγματα. Δηλαδή δεν ξέρω αν υπάρχει αυτό το τοξικό κλίμα που περνιάται και στους παίκτες, έτσι, η διαιτητολαγνία, όλα αυτά. Δεν θέλω να το χαρακτηρίσω σαν τοξικό. Ναι, το λέω εγώ, εντάξει. Ναι, δεν είναι. Είναι βαριά λέξη τοξικό, έτσι. Σίγουρα δεν υπάρχει αυτή η τεράστια πίεση, αλλά σίγουρα και από την άλλη, δηλαδή πέρυσι που η Βίλεμ, ενώ ότι μια χρονιά βγήκαμε πέμπτη, την άλλη χρονιά εμείς σωθήκαμε στο τελευταίο μάτς. Σίγουρα μια στιγμή είχαν έρθει και οπαδοί στο γήπεδο, ναι. Μην φανταστείς τώρα της Ελλάδας στα κόλπα. Ναι. Αλλά. Τσίπιζαν μαγουλάκια οι οπαδοί της Βίλεμ. Είχε σίδερα μπροστά. Και ήμασταν καλά. Έμαθες τις πρώτες σου βρεσιές ελληνικά δηλαδή εκεί, Εγώ γελούσα. Δεν καταλάβαινα. Λέω τι κάνω. Τώρα θέλω να το παίξουν σκληροί όπως στην Ελλάδα. Πώς ήταν? Εντάξει, ήταν πολύ. Ήταν λίγο αστεία η φάση. Ήταν λίγο αστεία η φάση γιατί τώρα κάνουμε προπόνηση. Έχουμε χάσει καμιά 3-4 μάτς, δεν θυμάμαι πόσα είχαμε χάσει. Ήμασταν όμως κάτω. Είχαμε πρόβλημα. Και ο προπονητής, δεν ξέρω, επειδή συνήθως οι δικοί μας οπαδοί της Βίλεμ πάντα σε βοηθούσανε. Δηλαδή θα χάναμε, θα μας βοηθούσανε. Δεν θα μας διουχάρανε. Δεν ξέρω αν ήταν πέρυσι γεμάτο γήπεδο, έτσι, γιατί δεν το ζήσαμε σε γεμάτο γήπεδο. Ναι, ή λόγω COVID. Ναι. Δεν ξέρω τι θα γινότανε, αλλά ο προπονητής λέει θα έρθουν να μας εψυχώσουν και τέτοια. Ναι. Έρχονται και τώρα βλέπουμε εκεί όλους με μαύρα, μας περιμένουν εκεί και λέμε εμείς τώρα τι γίνεται, τι να μας εψυχώσουν, να μας πλακώσουν σε λίγο. Αλλά είχε σίδερα κανονικά, άρχισαν να μιλάνε με τον αρχηγό, με τον προπονητή. Εντάξει, λέμε έχετε δίκιο και αυτά. Και μας λέει εντάξει, άμα χάσει το επόμενο παιχνίδι μπαίνουμε μέσα κανονικά. Δεν έχει τέτοια. Μπαίνουν και εδώ, Ναι, έχει και τέτοια. Παντού θα συμβούν αυτά. Δεν βλέπεις εδώ τώρα η Μπαρτσελόνα έχασε από τη Ρεάλ Μαδρίτης και κυνηγούσαν να το πούμε που τους έχει δώσει Champions League. Δεν έχει. Ο παδός παντού είναι ο παδός. Αγαπάει την ομάδα του και θέλει το καλύτερο. Γιατί η αλήθεια είναι ότι ο ποδοσφαιριστής, εγώ ένα χρόνο είμαι, τον άλλο μπορεί να μην είμαι. Ο παδός θα είναι πάντα εκεί. Σωστά. Δεν. Και σίγουρα γι' αυτό τους δίνεις και ένα συν σε αυτό. Το πώς το κάνεις είναι λίγο διαφορετικό. Το αντίθετο έχει συμβεί, δηλαδή εκρήξεις ευγνωμοσύνης και αγάπης, ειδικά μετά ας πούμε, και τον γκολ που πέτυχες τότε με τη Βίλεμ. Εντάξει, μετά το μάτς. Να έρχονται εδώ, σου χτυπάνε τα κουδούνια, σου λένε έλα γόρι μου. Όχι, δεν σου χτυπούσαν. Κουδούνια δεν σου χτυπούσαν, αλλά έξω από το γήπεδο να περιμένουν 2.000 και 3.000 κόσμος να βγούμε. Αυτόγραφα και τέτοια. Που γλιτώσαμε την κατηγορία και τέτοια. Ήταν επίσης μια πολύ όμορφη στιγμή, αλλά είναι αυτό που λένε στο ποδόσφαιρο θα έχει 99 λύπες και μια χαρά. Αυτή η μια χαρά το σκεπάζει όλο το άλλο. Σωστό. Και όλα έγιναν για καλό. Θέλω να μου πεις ειλικρινά, είσαι τώρα στην Ολλανδία από πότε ήσουν στη Βίλεμ, από το 10? 2,5 χρόνια. Ωραία. Είσαι δηλαδή στην Ολλανδία 1,5-2 χρόνια. Είσαι καλός, βάζεις γκολ κτλ. Και έρχεται ο Γιακουμάκης και βγαίνει πρώτο σκόρ. Δηλαδή, εκείνη την ώρα δεν λες, άσε μας ρε Γιώργο, δηλαδή που ήρθες εδώ πέρα μας πάρεις να βγεις πρώτο σκόρ, ας πούμε. Κοίτα, σίγουρα χαίρεσαι. Γιατί αν ήταν κανένας κακός χαρακτήρας, δεν θα ήταν όμορφο. Αλλά ο Γιώργος είναι πολύ καλός χαρακτήρας και επειδή βλέπεις λίγο τι έχει περάσει για να φτάσει σε αυτό το επίπεδο που έχει φτάσει, χαίρεσαι γι' αυτόν. Και είναι σημαντικό. Και ευτυχώς, γιατί συνήθως σε κάποιες ομάδες μπορεί να πας και στη θέση σου να έχεις κακό χαρακτήρα. Δηλαδή να είσαι σεντερφόρ, να είναι και όλοι σεντερφόρ και να μην ταιριάζεται σαν χαρακτήρες. Συμβαίνουν αυτά. Ευτυχώς στην εθνική και με τον Γιώργο και με τον Δουβίκα και με τον Κουλούρη που ήμουνα, ήταν και τα τρία παιδιά είναι απίστευτοι χαρακτήρες και ταιριάζουμε full. Δηλαδή μιλάμε, καθόμαστε μαζί για φαγητό. Ναι. Σίγουρα θες να βγεις καλύτερος από αυτόν, σίγουρα δεν υπάρχει αυτό, αλλά σίγουρα χαίρεσαι και γι' αυτόν. Να πάρω μια πάσα από τον Αριστοτέλη και σαν σεντερφόρ ωραίος έτσι να σκοράρω.
Τι έχει η Ολλανδία και τραβάει τους Έλληνες επιθετικούς και πετυχαίνουν, έτσι, πιο παλιά Μαχλάς, Χαριστέας, Γιακουμάκης, εσύ, ο Δουβίκας τώρα που είναι φέτος. Σίγουρα είναι πιο ανοιχτό το πρωτάθλημα, σε βοηθάει, δηλαδή τους αρέσει στους Ολλανδούς, προτιμάνε να κερδίσουν 3-2 παρά να κερδίσουν 1-0. Δεν θα καθίσει ο άλλος πίσω. Δεν θα βάλεις ένα γκολ και θα σταματήσεις. Θα βάλεις 5 γκολ και θα πας για έκτο. Δεν έχει ποιος είσαι απέναντί μου, δεν με νοιάζει. Είτε παίζεις με τον τελευταίο είτε παίζεις με τον πρώτο. Αν μπορώ να σου βάλω 5 γκολ θα σου τα βάλω. Ενώ στην Ελλάδα είναι πιο έτσι τα πράγματα. Δηλαδή 1-0, 2-0 και μετά θα δεις το ρυθμό του παιχνιδιού να πέφτει. Θα σβήνει, να σταματάμε κάτω παίχτες. Τέτοια έχει πολλά κόλπα ελληνικά που τα χρησιμοποιούμε εμείς εδώ οι Έλληνες στο εξωτερικό γιατί αυτοί δεν τα ξέρουν ακόμα. Ναι, χαλά το ρυθμό. Ναι, σίγουρα χρειάζεται και αυτό, αλλά εδώ δεν σε αφήνει κιόλας. Δεν σε αφήνει και ο ρυθμός του παιχνιδιού να το κάνεις. Σε καθαρά ποδοσφαιρικό επίπεδο, είναι πιο light τα μαρκαρίσματα, τι εννοώ, δηλαδή σου δίνει ξέρω εγώ, 1 μέτρο περισσότερο στόπερ, κάθεται πιο πίσω. Πώς είναι, γιατί υπάρχουν τόσοι χώροι, γιατί υπάρχουν τόσα γκολ? Αυτό δεν το γνωρίζω, γιατί στην Ελλάδα δεν έχω παίξει σε επαγγελματικό επίπεδο, οπότε δεν μπορώ να το κρίνω στην Ελλάδα όπως είναι και στην. Σίγουρα πιστεύω ότι με βάση ομάδων που υπάρχουν στα πρωταθλήματα, η επιθετική στην Ολλανδία, γιατί φημίζεται για τους επιθετικούς στην Ολλανδία, είναι πιο ποιοτικοί από ό,τι αυτοί που έχουν στο ελληνικό ποδόσφαιρο. Δηλαδή έχουν περάσει από εδώ Ρονάλντο, Ιμπραήμοβιτς. Βλέπεις παίκτες υψηλούς. Δεν κρίνω τους παίκτες στην Ελλάδα, έτσι. Δεν θέλω να το χαρακτηρίσω έτσι. Αλλά υπάρχουν παίκτες που έχουν πολύ μεγάλη ποιότητα. Δηλαδή βλέπεις τώρα ο Χαλέρ ήρθε με 30 εκατομμύρια. Δεν έχουν κάνει τέτοιες μεταγραφές. Ή ήρθε ο Ριβάλντο στον Ολυμπιακό. Έβλεπες ότι έκαναν αντίστοιχα χαβαλέ που λέμε. Ναι. Και όταν φέρνεις τέτοιους παίκτες, είναι φυσιολογικό κιόλας ο επιθετικός να μπορεί να βάλει πιο εύκολα γκολ σε σχέση με τον αμυντικό που δεν θα πάρουν τον ακριβό τον αμυντικό. Δεν δίνουν λεφτά για τους αμυντικούς. Δεν δίνουν λεφτά για τους αμυντικούς. Ναι, ενώ για τον επιθετικό εδώ θα σου τον πληρώσει. Γιατί είναι υπέρ του θεάματος να μπαίνουν τα τώρα βλέπεις ο Άγιαξ έχει τετράδα του μπροστά, είναι top. Είναι ο Χαλέρ, είναι ο Μπέρχαουζ, είναι ο Άντονι, είναι ο Νέρες στον πάγκο. Τώρα μιλάμε για παίκτες που είναι πολύ υψηλό επίπεδο. Πριν πας στην εθνική, θα κάνω τα quiz τώρα και θα βάλουμε και ένα ωραίο η ώρα του quiz. Λοιπόν, έχεις χάσει 2 πέναλτι. Εύκολο. Με Φένλο και με Άλκμαρ. Ποιοι είναι τερματοφύλακες? Το ένα το θυμάμαι σίγουρα γιατί είναι ο Πιζότ. Ναι. Που. Είδες, μια χαρά είναι η μνήμη του. Καλά, μέχρι τώρα καλά δεν πάει, ναι. Και ο άλλος τώρα είναι Γερμανός. Δεν ξέρω. Γερμανός είναι. Το όνομα το ξέρω. Τώρα το όνομα δεν το ξέρω. Λοιπόν, είναι ο Κίρτς Μπάουμ. Ναι, Γερμανός είναι. Στην επαναφορά από ό,τι θυμάμαι το έβαλες όμως. Κόντρα σε ποια ομάδα έχεις τα περισσότερα γκολ? Τώρα είναι ή η Χέρενφέιν, ή η Χέρακλες, ή Άντο Ντεχάνκ. Είναι μία από αυτές τις τρεις. Είναι μία από αυτές τις τρεις. Πες και τις 16 άμα είναι μία. Όχι, είναι αυτές τις τρεις. Τρεις είπε. Είναι μία από αυτές τις τρεις. Όχι, η Χέρενφέιν δεν είναι. Δεν μπορώ να πω. Η Χέρακλες. Άντο. Έλα ρε φίλε τώρα. Τα βρήκες πάντως. 5. 5 έχω βάλει. 5. Όπου τη βρίσκεται. Όπου τη βρίσκεις. Κόντρα σε ποια ομάδα έχεις τις περισσότερες assist? Assist. Ωραία φίλε τώρα με σας αδιάστο. Assist πολύ. Δεν είναι πολλές, πάντως μην νομίζεις. 2 θα είναι. 3 είναι. Εντάξει. Καλές. Αυτό δεν το έχω. Σπάρτα Ρότερνταμ. Ποια ομάδα στην Ολλανδία δεν έχεις κερδίσει ποτέ? Δεν έχω κερδίσει ποτέ. Ποτέ. Όπου σε βρίσκει. Ναι, κατάλαβα. Φυτέσαι. Ρεκόρ. Τι λες? Ρεκόρ. 3 ήττες έχω. Και μια ισοπαλία. Πήρε ισοπαλία, ναι. Πήρε ισοπαλία. Έκανες την υπέρβαση. Αλλά έχεις ένα γκολ και μια assist να πω σε αυτά τα παιχνίδια. Κάποτε πήρες. Φέτος θα της ήρθε η ώρα έτσι. Τελευταίο ερώτηση αυτό τώρα, άμα το βρεις, δηλαδή, δηλαδή βγάζω το καπέλο που δεν έχω, σε ποιο από τα 2 ημίχρονα έχεις περισσότερα γκολ? Εύκολο, εντάξει. Εύκολο είναι εύκολο στο πρώτο. Θα μου πεις και πόσα είναι όμως. Με πόση διαφορά και πόσα είναι περίπου? 4 γκολ. Όχι. Εντάξει, το είπαμε. Πόσα είναι τα γκολ? Τα γκολ. Σύνολο. Πρώτο, δεύτερο. Και εθνική. Τα πάντα όλα. Δεν είναι πολλά. Πολλά δεν είναι. Θα είναι καμιά 25
Στο πρώτο και τα άλλα πόσα είναι. 71 γκολ είναι. Πώς είναι? 71 γκολ. Μια χαρά. 41 στο πρώτο ημίχρονο, 30 στο δεύτερο. Μια χαρά σε βρίσκω. Τουλάχιστον έτσι λέει το Transfermarkt. Δεν ξέρω. Τι να σου πω. Ούτε εγώ τα ξέρω, παιδιά τώρα. Άρα ο στόχος μας για φέτος είναι να κερδίσουμε τη Φίτεσε. Αν γίνεται. Φάμε την κερδίσουμε. Και να πάρουμε το Conference League. Ή να παίξουμε τελικό με τον ΠΑΟΚ. Το βρούμε πιο μπροστά. Λοιπόν, πάμε εθνική. Ναι. Θέλω να μου πεις πώς ένιωσες, ποιο ήταν το πρώτο συναίσθημα που σε κατέκλυσε όταν έμαθες ότι σε κάλεσε ο Φανσίπ. Το πρώτο πράγμα που είπες. Ότι δεν το περίμενα. Να. Γιατί ήταν ένα καλό mood για μένα τότε. Η ομάδα είχε ξεκινήσει πολύ καλά. Είχα βάλει και αρκετά γκολ εκείνη. Σε 2 αγωνιστικές, αν θυμάμαι, είχα βάλει 4 γκολ. Μετά 5 μάτς δεν βάλει τίποτα, η αλήθεια είναι. Αλλά ήμουνα πολύ χαρούμενος και ειδικά όταν δεν το περιμένεις, είναι ακόμα πιο μεγάλη χαρά. Και εντάξει, όταν καλή στην εθνική ανδρών είναι το κάτι άλλο. Ήξερα ότι θα είμαι σίγουρα στην ΚΑΠΑ 21, αλλά όταν ήρθε η κλήση ανδρών είπα, ωραία φίλε. Μπράβο, Ευαγγελή. Μπράβο, το έκανες. Στα 20 σου τώρα είναι μεγάλη υπόθεση. Είναι ότι δεν το περίμενα και ήταν ωραία. πολύ όμορφο. Και πας εκεί, έρχεται η κλήση, πας, ξέρω εγώ, συγκεντρώνεσαι και μπαίνεις μέσα. Ήμουν μαζί με τον Βρουσάη και λέω. Παράλληλα. Αυτή εκεί θα βάλουμε πει. Μαλάκα κληθήκαμε. Αυτός είχε κληθεί. Ναι, μαζί. Και πάτε εκεί να βρείτε τους άλλους, έτσι. Είναι κάποιοι παλιοσυρές, εντάξει, δεν είναι η παλιά εθνική που έχει τα ονόματα, δηλαδή έχει αλλάξει γενιά. Ήταν όμως Παπασταθόπουλος, Μανολάς. Τους πρόλαβες. Ναι, τους πρόλαβα. Μία κλήση, αλλά τους πρόλαβα. Ναι. Πώς σας υποδεχτήκαν έτσι, σαν ψάρακλες τα λέγαμε. Ναι, γιατί εσύ είσαι ένα 20χρονο παιδί στην Ολλανδία που σε φάση, ξέρω εγώ. Τι ήρθες τώρα εσύ εδώ πέρα, τι ήρθες να κάνεις? Η αλήθεια είναι ότι ήταν πολύ καλά, γιατί εγώ ήξερα το Σοκράτη από τον Dortmund. Α, ναι. Οπότε ναι. Το μεγάλο ήταν να το ξέραμε. Ο Βρουσά ήξερε τον Τωροσίδη, οπότε ήμασταν πολύ καλά. Τους ξέραμε και τους δύο, εντάξει, ήταν... Σίγουρα εμείς ήμασταν πολύ ψάχνοι. Δεν είναι σαν να ξαναρχίζεις από την αρχή, δεν είναι σαν να... Μηδέν, δεν έχεις κάνει τίποτα. Πρώτη μέρα στο σχολείο, κάπως έτσι. Κάπως έτσι, βάζει εκεί και τρως φαγάς γιατί... Αλλά όχι, ήταν... Φάπες δεν φάγαμε. Εντάξει, και το κλίμα τώρα... Περάσαμε μια περίοδο σαν εθνική δύσκολα και τώρα το κλίμα νομίζω ότι έχει ξαναφτιάξει πολύ. Επειδή δεν έχω ζήσει αυτά που λες. Εννοώ με Ρανιέρη, από ό,τι ακούω και από ό,τι έβλεπα στην τηλεόραση. Ήταν καινούριος προπονητής, οπότε όλοι ήταν σαν πρώτη. Δεν ήταν σαν πρώτη φορά, αλλά ξέρεις, όταν έχεις έναν νέο προπονητή, πάντα είναι καινούρια μέρα, όπως λέμε. Δεν ήταν παλιός προπονητής. Οπότε όλοι ήταν λίγο κάπως, αλλά μας δέχτηκαν πολύ καλά. Τώρα ποιος είναι ο κολλητός σου εκεί, δηλαδή στο δωμάτιο με ποιον είσαι? Ήμουνα και με Βρουσάη, τότε ήμουνα με Βρουσάη. Τώρα ας πούμε. Τώρα πάλι με Βρουσάη θα έμπαινα, είμαι Χατζηδιάκο. Αυτοί οι δύο είναι. Στην άλλη κανονή με φουλ με Χατζηδιάκο, στη Βίλη ήμουνα με Βρουσάη, δόξα τω Θεώ παντού Έλληνες έχουμε. Αυτό ήταν πολύ καλό, πάντα είμαστε σε όλες τις ομάδες, είχαμε Έλληνα. Μια και είσαι τώρα εδώ στην Ολλανδία, πώς προφέρεται ακριβώς το όνομα του προπονητή μας? Δηλαδή το έχεις... Τώρα έχεις ήδη να ρωτήσεις. Δεν το ξέρεις. Ούτε εγώ το λέω σωστά. Είναι... Κάπως έτσι είναι κάτι... Α, είναι με το... Αυτό εδώ το έχουν. Το ξέρεις ότι... Αυτό είναι σαν να πνίγονται, το κάνουμε συνέχεια, ναι. Εμείς λέμε Groningen, αυτοί λένε Groningen. Εμείς παίζουμε στο Groningen. Ενώ εσύ είσαι στο Groningen. Όταν το λες έτσι σε καταλαβαίνουν. Ναι. Μια χαρά. Ποια είναι η πιο ηλίθια λέξη που έχεις ακούσει στα ελληνικά? Δηλαδή ανόητη, ας πούμε τελείως. Δεν βγάζει νόημα δηλαδή. Γιατί να μην είναι πιο εύκολη, λες? Γιατί δεν έχετε κάνει τόσο δύσκολη? Δηλαδή, ας πούμε, το καπέλο. Ο αγώνας. Βέστχαϊτ. Δηλαδή, τώρα κάναμε μάθημα τις πράγματα εδώ με τον Βασίλη και μας κορόιδευε ο δάσκαλος γιατί έχει κάτι. Αυτά τα έχει στα γερμανικά, ναι. Ναι, αλλά αυτά τώρα είναι. Τώρα έχεις τα αγγλικά που είναι εδώ, έχεις τα γερμανικά που είναι εδώ και έχεις τα ολλανδικά που είναι κάτι στη μέση. Και άντε εσύ να συνδυάζεις τώρα αυτά τα δύο. Πώς είναι τα ολλανδικά σου? Καθόλου, Πάμε στην επόμενη. Δηλαδή, πας ας πούμε σε ένα εστιατόριο, παραγγέλνεις τα ολλανδικά. Ολλανδικά φυσικά και όχι. Όχι. Φυσικά και όχι. Εντάξει και... Όταν είχα τον προπονητή τον Ξένο, που ήταν Σερβο-Ολλανδός, το καταλάβαινα. Γιατί δεν είχε την προφορά. Ναι, ήμασταν μια χαρά. Τώρα πήγα στο Ολλανδί, φίλε του Άμστερνταμ, και επειδή πώς θα μιλάς στη Θεσσαλονίκη, πώς θα μιλάς στην Αθήνα, είναι λίγο διαφορετική και η προφορά τους, όπως είναι και εδώ.
τώρα κάποιες λέξεις δεν τις καταλαβαίνω. Και κάνω Χατζή, τι είπε. Ο Χατζιάκος είναι πιο. Ο Χατζιάκος μιλάει άπτεστα. Έχει 14 χρόνια. Μιλάει καλύτερα Ολλανδικά παρά ελληνικά. Σωστά. Το έχει πάει σε τέτοιο επίπεδο. Λέω πώς το κάνεις αυτό δεν ξέρω. Αλλά του κάνω. Λέω Χατζή, τι είπε, τι είπε. Και με κάνει. Πότε θα μάθεις όλα. Του λέω ρε λέγε τώρα τι. Εντάξει, ούτως ή άλλως βέβαια σε έναν όμιλο με Σουηδία και Ισπανία θα ήταν υπέρβαση. Δηλαδή το να τις βγάλει μία από αυτές η Ελλάδα θα ήταν υπέρβαση, όπως και να έχει. Σίγουρα, αλλά το θέλαμε πολύ όλοι. Καλά, πιστεύω ότι φάνηκε και σε όλα τα παιχνίδια. Σίγουρα είχαμε άσχημα παιχνίδια. Πάντως σκέψω ότι μέχρι στιγμής την Ισπανία την έχουμε φέρει στο παλί, τη Σουηδία την νικήσαμε μια φορά. Δηλαδή και χάσαμε με ένα ημίχρονο. Ένα ημίχρονο το οποίο είναι το καλύτερο ημίχρονο που έχουμε κάνει. Μαγικό ημίχρονο. Δεν είναι τώρα εσύ που έχεις παίξει και στα μάτσα. Δεν ξέρω, υπάρχει καλύτερο ημίχρονο. Ένα εντός έδρας με τη Σουηδία και ένα εκτός έδρας με τη Σουηδία. Πιστεύω ότι ήταν και τα δύο παιχνίδια με τη Σουηδία. Επειδή έχω και συμπαίκτη που είναι στη Σουηδία και του λέω τι κόλλο είστε. Θα του λέω επίσης είστε πολύ μικρός λαός. Μου λέει γιατί. Του λέω καλά είναι δυνατόν να λέει ο Forsberg ρε φίλε στο παιδάκι να κρατήσει την μπάλα παραπάνω να μην στη δώσουν. Τώρα δεν γίνονται αυτά. Αυτό όταν το κάνει αυτό ο αντίπαλος σου, σε ανεβάζει σαν ομάδα. Σωστά. Και εμείς πιστεύω ότι δείξαμε στα τελευταία δύο παιχνίδια και με τη Σουηδία και με την Γεωργία που ήμασταν καλοί, αλλά μπήκε έτσι, πήραμε την νίκη. Το μισό 0 που λέμε, το πήραμε. Πιστεύω ότι δείξαμε πράγματα ότι υπάρχει βελτίωση και θα υπάρχει. Αυτό που βγάζει ο Όλσεν στο Ελλάδα-Σουηδία. Δεν ξέρω, είναι το χειρότερο στην τώρα καριέρα σου. Δηλαδή που λες, δεν υπάρχει να μην πει αυτό. Καταρχάς να πούμε εδώ ότι το βγάζει έτσι. Το βγάζει κανονικά τότε. Δηλαδή και μπράβο του που το βγάζει, αλλά. Τι να πεις τώρα, κάνεις πολύ ωραία το λίδερο εκεί το στέλνω Εμινακίδη σου λέει ο λόγος. Ναι, Και επειδή το συζήτησα μετά με τον προπονητή μου λέει πρέπει. Το σωστό είναι να βαρέσεις εκεί. Εκεί, άμα το βαρούσεις, λέει δεν έβγαινε ποτέ. Απέναντι. Ναι. Αλλά ποιο είναι το θέμα. Ότι τη βαράω από τη βαράω εκεί. Η μπάλα βρίσκει στο αριστερό πόδι, δηλαδή τη βαράω με το δεξί, βρίσκει στο αριστερό και κάνει το άλμα. Ναι. Και λέω ρε φίλε, το άλμα που κάνει, λέω εντάξει πήγε. Και βλέπω τον άλλο να κάνει την απόκρουση τη ζωή του, δεν ξέρω τι ήταν. Ναι, είναι συγκλονιστική η επέμβαση. Να ρωτήσω κάτι. Πότε δοκιμάσαι είτε από χαρά είτε από απογοήτευση, όταν χάνεις κάτι τέτοιο ή όταν θα βάλεις μια κολάρα τύπου αυτό που βλέπαμε ένα Σκορπιό. Δηλαδή, κοιμήθηκες μετά. Κοίτα, γενικά μετά τους αγώνες δεν. Είναι δύσκολο, ναι. Ειδικά άμα παίζεις 9.30-10 η ώρα, είναι το χειρότερο. Κοιμάσαι το επόμενο βράδυ, αυτό είναι σίγουρο. Γενικά, όταν παίζεις χάλια, υπάρχει αυτό το σαν υπερένταση, το πολύ άσχημο, το που σκέφτεσαι όλη την ώρα τον αγώνα. Μπορούσα να κάνω κάτι άλλο. Ναι, ότι ρε χαζέ και γιατί το έκανες έτσι, έπρεπε να το κάνεις αλλιώς. Αυτό είναι το. Αυτό δεν σταματά ποτέ βέβαια. Δηλαδή δεν έχει να κάνει με το είσαι 22 είσαι 35. Πάντα θα σκέφτεσαι. Είναι στο χαρακτήρα. Είναι κάποιοι χαρακτήρες που τελειώνει αυτό, ωραία, πάμε στο επόμενο. Δεν έχει. Εγώ το σκεφτώ, αλλά μέχρι την επόμενη φορά. Δηλαδή μέχρι εκείνο το βράδυ και μετά τελείωσε. Δεν είναι. Καταλαβαίνεις συζήτηση στην Ελλάδα. Για την εθνική μιλάω, γιατί στην Ολλανδία, τα νούμερα σου είναι πάρα πολύ καλά. Καταλαβαίνεις συζήτηση στην Ελλάδα ότι θα έπρεπε να έχει παραπάνω γκολ. Ότι υπάρχουν πολλές φάσεις που δεν την έχεις βάλει μέσα, που από το φόρ περιμένουμε να βάλει. Έχεις ακούσει τέτοιες συζητήσεις δηλαδή? Καλά, σίγουρα. Στην Ελλάδα υπάρχει αυτή η κριτική που λέγαμε. Σίγουρα το έχω ακούσει αυτό. Και εντάξει, δεν μπορούν να μπουν όλα. Αυτή είναι η αλήθεια. Όλοι χάνουν. Εντάξει, μπορεί να χάσει και παραπάνω. Σίγουρα και εγώ να τα βάλω θέλω. Εγώ να τα βάλω θέλω. Δεν μπορεί να με κρίνει το Βαγγέλη σαν χαρακτήρας από ποδοσφαιριστή κάποιος. Καλά, και εντάξει, σίγουρα όταν θα γράψει κάτι άσχημο κάποιος ή κάτι, δεν τα βλέπω αυτά. Η αλήθεια είναι ότι δεν διαβάζω εφημερίδες και τέτοια, γιατί σε προσανατολίζουν. Αυτή είναι η άποψή μου. Και προσπαθώ να τα αποφεύγω. Δηλαδή, μόνο αν μου στείλουν κάτι συγκεκριμένο κάποιοι δικοί μου άνθρωποι. Μόνο έτσι θα διαβάσω κάτι. Να κάνω μια παρένθεση από την εθνική. Ήθελα να σε ρωτήσω ποιο πρωτάθλημα πιστεύεις ότι θα σου τέριαζε, αν βγάζουμε εκτός το Ολλανδικό καλύτερα αυτή τη στιγμή, έτσι όπως παίζει τώρα. Πολύ δύσκολα πράγματα. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω. Η αλήθεια είναι ότι είχα. Τώρα το καλοκαίρι, γιατί είχα κάνει μεταγραφή, είχα μια πρόταση από πιο πάνω πρωτάθλημα, το γαλλικό. Προτίμησα να μείνω εδώ.
στο ότι να βελτιωθώ λίγο ακόμα, επειδή είμαι μικρός, μην πάω κατευθείαν σε ένα πιο δύσκολο λόγο και της ομάδας εδώ ότι ήταν πολύ καλή. Ευρώπη, ότι πρωταγωνιστή, το προτίμησα και δεν ξέρω άμα αυτή τη στιγμή θα μου τέριαζε κάποιο συγκεκριμένο πρωτάθλημα. Θέλω να ετοιμαστώ κι άλλο και σαν χαρακτήρας και σαν παίχτης, ώστε να κάνω μετά το επόμενο βήμα και να είμαι ακόμα πιο έτοιμος. Ερώτηση για την εθνική. Ποιος παίχτης που δεν θα έρθει θα στεναχωρηθείς, δηλαδή λες... Εντάξει, σίγουρα όλοι έχουμε κολλητούς και σίγουρα αυτός θα είναι ο Χατζηδιάκος και ο Βρουσάη. Αυτοί οι δύο είναι οι πιο... Σίγουρα υπάρχουν και άλλα παιδιά που είμαστε πολύ κοντά, αλλά αυτοί οι δύο πιστεύω είναι πιο... Είμαι πιο κοντά σε αυτούς. Όχι ο Σιώπης που λες ότι είναι καφενείο, ας πούμε. Δεν είπαμε ότι είναι καφενείο. Όχι, το πιο πειρακτήρι. Το πιο πειρακτήρι. Αυτό έχει γίνει η ερώτηση off camera και τώρα τη βάζουμε, ναι. Το πιο πειρακτήρι είναι ο Σιώπης δηλαδή στην εθνική. Ναι. Τι σας κάνει πλάκες, έρχεται, σας πειράζει? Αυτός και ο Πασχαλάκης είναι πιο... Δηλαδή μόνο που τους βλέπεις γελάς, δεν έχει... Δεν χρειάζεται να κάνουν κάτι, τους βλέπεις λες, ωραία φίλε. Ο Βιερίνα μας έχει πει ο Πασχαλάκης δεν σταματά να μιλάει. Ναι, είναι τρέλα. Είναι ωραία η τρέλα. Αυτό το έχεις ή δεν το έχεις. Αυτοί το έχουν και είναι πολύ ωραία. Το χρειάζεσαι πάρα πολύ στην ομάδα αυτό. Και βοηθάει και σε όλο το κλίμα, πιστεύω. Σίγουρα και για το Σιώπη. Εσύ είπες τους πιο κοντινούς, δεν μπορεί να βάλει. Ο Μπάκα πώς είναι ο Μπακασέτας έτσι που είναι και αρχηγός, είναι έτσι λίγο πιο σοβαρός? Ο Μπακά... Είναι και αρχηγός, είναι και πιο χαλάρος. Γιατί δεν είναι ο 30χρονος, ο 33χρονος. Αυτή τη στιγμή την έχει πάρει λίγο πιο πολύ ο Τζαβέλας, γιατί είναι ο πιο μεγάλος μαζί, ήταν με τον Ζέκα. Ο Μπακασέτας είναι λίγο στο ενδιάμεσο. Είναι αρχηγός που πρέπει να είναι μέσα στο γήπεδο, αλλά έξω από το γήπεδο δεν θα είναι ο αρχηγός, κατάλαβες. Ο αυστηρός, υπάρχει δηλαδή, θα κάνεις με όλους χαβαλέ, δεν έχει... Και αυτό είναι το πιο σημαντικό. Εγώ έχω δύο τελευταίες ερωτήσεις. Η μία είναι η κλασική που κάνω πάντα. Θα την κάνω και τώρα, αλλά εντάξει, μπορεί να μην είναι. Είσαι μικρός ακόμα, οπότε δεν ξέρω αν θα είσαι θέση να την απαντήσεις. Ρωτάω τους πάντες. Πιστεύω ότι για κάθε έναν αθλητή και όχι μόνο ποδοσφαιριστή υπάρχει μια στιγμή στην καριέρα που ένας συμπαίκτης, αντίπαλος, οτιδήποτε, σε προπόνηση συμπαίκτης ή αντίπαλος σε παιχνίδι, σε εκθέτει. Δηλαδή, ενώ είσαι, ξέρω εγώ, 18 χρονών, 17, 19 και σε σβήνει, ρε παιδί μου. Αν είσαι επιθετικός, για παράδειγμα, εσύ σε σβήνει, σου παίρνει μπάλες συνέχεια, σε κερδίζει και πας και το βράδυ και δεν μπορείς να κοιμηθείς, ας πούμε. Δηλαδή, θέλω να γίνω καλύτερος, ας πούμε, μετά από αυτό. Ναι. Ποιος είναι αυτός? Δεν πιστεύω. Δεν με έχει θέσει κανένα. Όχι. Και θα σου πω το πιο σκληρό αμυντικό που έχω παίξει και είναι με διαφορά ο Ντελίχτ. Σίγουρα, δηλαδή κάθε φορά που σε χτυπούσε τον ένιωθες. Μια ντουλάπα έτσι όρθια. Τον ένιωθες, δεν έχει. Και είναι η αλήθεια ότι μου είχε ραγίσει και το δάχτυλο. Δηλαδή σε μια φάση βγαίνει σέντρα, πάω να βάλω εγώ το πόδι μου να σουτάρω, βάζει αυτό στο πόδι του. Βρίσκει πιο νωρίς την μπάλα, βρίσκει πιο νωρίς το πόδι μου. Και κλώτησε το πόδι του, Και δεν ξέρω εγώ τι έγινε εκεί και ράγισε το μικρό μου το δαχτυλάκι εδώ. Με το... Όχι το χέρι, το πόδι. Το πόδι, ναι. Εδώ εννοώ του ποδιού. Μάλλον κλώτσες καμιά τάπα. Ναι, εδώ δεν ξέρω και εκείνη τη στιγμή το έπαθα ρεύμα. Δεν έχει. Ναι, εκείνη ήταν η χειρότερη στιγμή με διαφορά, σαν. Δηλαδή να νιώσεις τον αμυντικό πάρα πολύ. Αυτός πιστεύω ήταν ο πιο. Σε δυσκολεύει τέλος πάντων, σε δυσκολεύει. Γιατί το Lindelof αυτό τον είδαμε να σε δυσκολεύει πολύ, λίγο ένα κουβάς έφυγε. Και επίσης σε θέματα πιο αγωνιστικά, όταν είχαν αυτή την μπάλα, ήταν ένα μάτς με το Blind που έπαιζε στόπερ και ήταν παντού στο γήπεδο, δεν το έχω ξαναδεί αυτό. Δηλαδή, επειδή με είχε βάλει και ο προπονητής, ο Κώστε, να κλείνω το Blind, γιατί αυτός κάνει όλο το παιχνίδι από πίσω και το βλέπεις ακόμα τώρα ότι κάνει όλο το παιχνίδι από πίσω. Μου έλεγε αυτόν κλείνε, μην είσαι με αυτόν. Και εγώ είχα σαν man to man να μαρκάρω από τα δύο τα στόπερ πιο πολύ στο Blind. Οπότε πήγαινα εγώ στο πρώτο ημίχρονο να μην εντάξει στο Blind. Ήμασταν εκεί. Ξεκινάει το δεύτερο, ήμασταν 1-0 εμείς με Βίλεμ, 0-1. Και ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο, παιδιά. Και ο Blind βρίσκεται δεξί εξτρέμ. Και λέω τι κάνει αυτός, ρε φίλε. Πήγαινε, έπαιρνε την μπάλα από εκεί, γυρνούσε. Ναι. Γυρνούσε από εκεί, πήγαινε αριστερό back, πήγαινε δεξί back. Να βλέπεις ένα Blind να πηγαίνει παντού. Και να είμαι εγώ.
Γυρνάω στο πακέτο, τι να κάνω. Τι να κάνω, να ακολουθήσω, δεν θα έχουμε εκεί παίκτες. Εκεί νιώθεις σαν. Κάνω ό,τι θέλεις. Παίξτε μόνοι σας, Δεν μπορώ να κάνω κάτι, κάνω ό,τι θέλεις. Δεν έχει εκεί. Ναι. Είσαι 22-23, ας πούμε. Τα λεφτά ήρθαν νωρίς στην ζωή σου. Ναι. Σίγουρα έχεις κάνει κάποια ανοησία με λεφτά, δηλαδή κάποια χαζομάρα, κάποια αγορά, κάτι που να μετάνιωσες, μια υπερβολή, ένα δώρο. Σίγουρα κάτι τέτοιο πρέπει να έχει γίνει. Ποια είναι η σχέση σου με τα λεφτά που έρχονται τόσο νωρίς, τα κρατάς, τα επενδύεις, πώς θα συμπεριφέρεσαι σε αυτό το κομμάτι? Και θα σου πω την αλήθεια ότι μέχρι στιγμής δεν έχω κάνει κάποια τρελή αγορά ή κάτι χαζό, έτσι. Δεν είμαι χαρακτήρας που θα αγοράσει κάτι χαζό. Ούτε θα πει να νοικιάσω ένα αμάξι για αυτό και για 2 μέρες. Τα πιο πολλά λεφτά που ξοδεύω σαν Βαγγέλης είναι όταν πάω διακοπές, αλλά τα ξοδεύω για να ξεκουραστώ, για να κλείσω ένα καλό ξενοδοχείο, για να ευχαριστηθώ αυτές τις πόσες μέρες έχω, 5-10. Αυτές τις 5-10 μέρες δεν θα κοιτάξω τίποτα. Θα περάσω ωραία, θα κάνω ό,τι θέλω. Θα ξεκουραστείς και ψυχικά και σωματικά. Ναι, δεν θα πω ότι κάνω όπως ο Κόκκι πήγαινε καζίνο, εγώ δεν πάω. Όχι, ναι, αλλά ο Κόκκι είπε ότι πήρα ρολόι, πήρα αμάξι, δηλαδή έκανε τέτοια πράγματα, ας πούμε. Εντάξει, δεν πιστεύω ότι. Εγώ αμάξι ακόμα δεν έχω αγοράσει. Και πες μας τώρα, γιατί θα ρωτάνε πολύ. Από ελληνική τηλεόραση που μας είπες πριν ότι βλέπεις, ποιο είναι το αγαπημένο σου πρόγραμμα? GNTM, Τι Bachelor. βλέπεις τώρα από αυτά, έτσι, τα ελληνικά, Big Brother. Έχω σταματήσει αυτά. Η αλήθεια είναι ότι πιο παλιά τα έβλεπα. Έκανα ένα GNTM με χαδί, δεν το είχα ακολουθήσει. Βλέπω Masterchef. Masterchef. Ακολουθώ Masterchef. Δεν άρχισε ακόμα βέβαια, ο Θείος Λεωνίδας τον περιμένουμε να αρχίσει. Το περιμένουμε. Πρέπει να τον καλέσει το Θείο. Το προσπαθούμε. Το παλεύουμε, ναι. Κάπου πρέπει να βρείτε κανένα. Πανιόνιος είναι πες το σιωπή. Έχει γράψει και εκεί ιστορία. Περιμένω Masterchef. Αλλά πάντα ξέρει η αλήθεια. Ότι πάντα το Masterchef τελειώνει καλοκαίρι. Ναι. Οπότε τελικούς δεν βλέπω ποτέ. Τους αφήνω μέχρι το top 5. Μετά μόνο μαθαίνω. Δεν έχει. Στην Ελλάδα δεν θα κάτσω να πω Masterchef. Κονσέρβα. Λες Super League βλέπεις? Ναι, βλέπω. Ποια ομάδα έχει ξεχωρίσει μέχρι στιγμής? Έχεις ξεχωρίσει κάποια? Κοίτα, στην αρχή δεν περίμενα τα Γιάννενα που ξεκίνησαν εκπληκτικά. Και επειδή το ζητούσα με τον Σαλιακά, ούτε αυτό περίμενα. Ναι. Περίμενα την ΑΕΚ, γιατί πήρε πολλούς παίκτες, σίγουρα θα ήθελε χρόνο. Άλλαξε και τον προπονητή, έτσι. Ναι. Τα πάνε περίφημα τώρα τα παιδιά. Και περίμενα και τον Άρη, αλλά ο Άρης όντως έχει ξεκινήσει καλά, αλλά έχει το -6. Πιστεύω ο Άρης, ΠΑΟΚ, αυτά επειδή επιστροφή Λουτσέσκου με τέτοιο, πιστεύω ότι και οι δύο θα πάνε πολύ καλά. Αυτά σαν πρώτη όψη. Αν κάτσεις στο σπίτι, θα προτιμείς να δεις Λαμία Ατρόμητος ή Σπάρτα Βίλεμ? Τώρα έβαλε Σπάρτα Βίλεμ και Λαμία Ατρόμητος. Τι σχέση έχω εγώ με το Λαμία Ατρόμητος? Καμία. Σωστό. Άντε, να δω τον Παπαδόπουλο και τον Κουλούρι μόνο. Ωραία, ας τη Βίλεμ. Φύτες Ναϊμέγγεν. Που δεν ξέρω αν παίζει Ναϊμέγγεν στην Αλφα, εντάξει. Ωραία. Πάνε και καλά. Θα το γυρίσω σίγουρα κανένα δεκάλεπτο στον Ατρόμητο. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι το Φύτες σε Ναϊμέγγεν δεν θα το δω. Το δεκάλεπτο θα το δω στην Ελλάδα. Δηλαδή δεν θα δεις τους αντιπάλους του, Όχι, δεν. Θα προτιμήσεις να δεις το Λαμία Ατρόμητο. Αυτός είναι δικός μας. Ναι, είναι δικός μας ο άνθρωπος. Λοιπόν, Άγιαξ Εindhoven ή Ολυμπιακός ΑΕΚ ή Ολυμπιακός Παναθηναϊκός? Τώρα έβαλες πολύ δύσκολο, φίλε. Έβαλε ένα ντέρμπι από τη μία και ένα ντέρμπι από την άλλη. Εντάξει, τώρα Άγιαξ Eindhoven τώρα γίνονται ματσάρες, δεν έχει. Ναι. Δηλαδή, θα βλέπα το. Για Τζέτζελο. Άμα ήθελα να δω Τζέτζελο, άμα ήμουν με παρέα, θα καθόμασταν να βλέπουμε ΑΕΚ Ολυμπιακό σίγουρα. Εννοείται, προφανώς. Αλλά άμα ήμουν μόνος, σίγουρα θα βλέπα το. Άγιαξ Ναι, τώρα τα τελευταία χρόνια ειδικά κάνουν όχι ματσάρες, κάνουν εκπληκτικά μάτσα. Ωραία, αγώνα Champions League ή Λαμία Ατρόμητος? Εντάξει, σίγουρα Champions League. Ας τα χάσει. Όλοι πιστεύω, δεν πιστεύω τώρα για στους συλλογικούς θα κάνω. Εντάξει, όπως είναι, και εγώ που έπαιζα πέρυσι στη Βίλεμ, άμα δεν έβλεπες το Χάλαντ και τον Κριστιάνο Ρονάλντο και έβλεπες Βίλεμ Ναϊμέγγεν,
Άρης θα τρελός. Άρης πάω ή ο τελικός του Masterchef, να τον έβλεπες live μια φορά. Πάω Άρης, τα ντέρμπι της Θεσσαλονίκης δεν συγκρίνονται. Αλλά με κόσμο, δεν μπορώ τώρα με το άδειο το γήπεδο, δεν θέλω. Αυτό δεν είναι ντέρμπι. Ντέρμπι είναι πάω Άρης με full γήπεδο, χωρητικότητα 100% και πολύ πράγμα. Τέλεια, μακάρι να το ζήσουμε όταν έρθει στη Θεσσαλονίκη. Και πολύ ωραία φωτογραφία, Γκαρσία, Παύλο Γκαρσία, Νάτσο Γκαρσία. Γίνανε τα ωραία τα ντέρμπι. Το πιο απλό τάκλινγκ είναι στην καροτίδα. Που του κάνει το τάκλινγκ το δυνατό και ο Παύλο προς τιμήν του κάθεται όρθιος. Εντάξει, πρέπει να υποφέρει από τον πόνο. 5.000 σιγμούς έχει ο ένας, είναι από Βολιβία. Εκεί τώρα λες τι σκέφτονται αυτοί οι δύο. Είναι η πιο συγκλονιστική φωτογραφία που έχω δει σε ντέρμπι. Και υπάρχει ιστορικό βέβαια, εντάξει, δεν ήταν, για να το πούμε έτσι στον κόσμο που δεν θα το ξέρει, ότι οι δυο τους μισιόντουσαν χρόνια πριν βρεθούν στη Θεσσαλονίκη. Είχαν παίξει πάρα πολλές φορές στις εθνικές, Βολιβία, Ουρουάη, και είχαν απίστευτες κόντρες. Δηλαδή είχαν θέματα από πριν, δηλαδή δεν τα βρήκαν εκεί. Ναι, πολλά. Τώρα μιλάμε για. Πρέπει να μύριζε τον νου στο στόμα, δεν είχε. Λοιπόν, τελείωσε το πρώτο μέρος εκπαίδευσης. Βγήκε από το σπίτι του Βαγγέλη. Έχουμε πάρα πολλά πράγματα ακόμα γιατί είναι η πρώτη μέρα, παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι για όλα και θα τα πούμε αύριο στο προπονητικό κέντρο. Τα λέμε αύριο. Φιλιά. Είμαστε στα αποδυτήρια της Αλκμάρ. Δείτε λίγο εδώ πέρα τι φάση. So, Rick, thanks a lot for all. In 2 days we have match. Yeah, we have a match against Cluj for the Conference League. The most important question, do you support AZ? Of course I do, of course I do. I work for AZ, so I'm a huge fan as well, and I need to be here every match. Also meet the players after the match, and then hopefully we can... How many years did you work here? Not that long. Before I worked for Ajax in Amsterdam, and now I work here for AZ as an account manager. AZ is an amazing club, huge potential as well, amazing players. So yeah, I'm very happy. Like Vangelis. Vangelis, of course. And our Greek warriors. Yeah, they are. So the team is called AZ. AZ. Is that correct? Yeah, AZ. AZ, yeah. Not Alkmaar. It's Alkmaar Zaanstreek, so AZ, Alkmaar Zaanstreek. Yeah, but in Greece we have it all Alkmaar. Okay, okay, Alkmaar. Because it's the place also. It's a place. Yeah, it's a place, that's true. But the name of the club is AZ. Okay. So now we will see also the ground. Yeah, we will. Okay, thanks a lot. Thanks a You're lot. welcome. Ξεσκίζει ο Παυλίδης. Ναι, αυτά τα δείχνει. Όχι, τι συνέδρα του. Βάζει και δεν βάζει κολοσυνέδρα του. Ναι. Ανακαινίστηκε, έγιναν περισσότερες θέσεις και πήγε από 17.000 σε 20.000. Εδώ γελάμε, δείξε το πάνω. Old Boys, Alkmaar, West Coast Mafia. Εντάξει, αυτή τώρα είναι άμα έρθει, θα θυμάστε λίγο Παυλίδης για την φίλη. Ναι, ας έρθουν σε μια μανούρα εκεί στην Παπάρτη που τώρα εκεί κοντά. Πιάσω το μαγουλάκι. Και θα σου πω εγώ τι έγινε, άμα έρθει West Coast Mafia. Το γήπεδο είναι πάρα πολύ ωραίο, μακάρι να έχει ρόδες να το παίρναμε μαζί μας. Θα το ζήσουμε και γεμάτο. Θα το ζήσουμε και γεμάτο. Σε αγώνα. Σε αγώνα ευρωπαϊκό. Ναι. Όλα είναι σύγχρονα, εντάξει, πέρα από τα δημοσιογραφικά θεωρία που εντάξει, οι δημοσιογράφοι πάντα είναι η τελευταία τρύπα του ζουρνά. Μάλλον σε όλες τις χώρες. Έλα μωρέ τώρα τα λαμόγια, τώρα θα τους φτιάξουμε και καθίσματα. Και βλέπω και εύκολη πρόσβαση για φάπες εκεί, δηλαδή δεν βλέπω ιδιαίτερη... Θα πάρω το αλλιώς. Ολλανδική μορφή, ένας σίγουρα. Δύο εδώ σαν τον Γκάουτ. Τρεις εδώ. Και εδώ έχει φάτσα. Κοίταξε, τώρα εδώ στους καινούριους δεν μ' αρέσει, θα πάω στους παλιούς. Οι παλιοί έχουνε... Να το, όπα ρε!
Παυλίδης παίζει εδώ, στην περιοχή. Κάνει αυτές τις κινήσεις. Ωραία. Και από εδώ πέρα είναι ο Χατζηδιάκος. Ωραία. Έλα, μια φορά λέω Παυλίδη, δεν θα μισηρήσουμε λίγο. Λέει Παυλίδης από πίσω. Όχι. Άρα δεν είναι Παυλίδη. Κοίταξε, μπορούμε άρτρα να φύγουμε με 15 φανέλες από εδώ αν θέλουμε. Πέσε 10. Εσένα λέω. Εντάξει, να πέσω 10. Πέσε 10. 10 δεν ξέρω αν μπορώ να κάνω, αλλά λες να πέσω. Πέσε 10. Ο άλλος ήδη ξεκίνησε. Πάω να πέσω και δεν με έχω βέβαια. Συγγνώμη. Πέσε 10. Έλα, κάνω 10. Και με την τσάντα. Ξανά δεν μετρούσες. 15 με την τσάντα. Πάρτα. Κλικ κλακ. Εσύ που ξεκουράζεσαι. Πέσε 10. Εγώ πάω να κάνω 2, θα φτύσω το πνευμόνι μέσα στον κάδο. Μα αυτή είναι στάξη. Περιμένω, πέσε 10. Τώρα θα δεις. Πάρ' τα 10 σου. Φάνηκα πολύ χαλαρός, αλλά μέσα μου υποφέρω λες και έχω ηλαιό, ας πούμε. Και θα φωνάζεις 1, 2. Να κάνω και τέτοιο, και παλαμάκια. Άμα μπορείς. Εδώ, παιδιά, όταν παίζετε το μάτς, είναι οι οικογένειες των παικτών που κάθονται εδώ και τους περιμένουν και όταν τελειώνει το μάτς έρχονται εδώ οι παίκτες. Και... Έλα, πάμε. Είναι κάτι που εγώ δεν έχω ξαναδεί. Και μπαίνουν μόνο οι παίκτες εδώ και οι οικογένειές τους, κανένας άλλος. Είναι πολύ όμορφο πέρα από όλα τα άλλα. Big pong. Φτάσαμε, παιδιά, φτάσαμε στο προπονητικό. Το προπονητικό, να Φτάσαμε! Σαμαράκι. Δεν το είδες στο μαράκι, Το είδε, ρε μαλάκα, αλλά εντάξει, πόσα πήγαμε, 20. Ήρθαμε στο προπονητικό κέντρο και έχει προπόνηση ακόμα. Δεν έχει τελειώσει. Είναι το προπονητικό κέντρο της AZ. Εκτός αν έχει δεύτερη ομάδα, γιατί βλέπω κάποιους ποδοσφαιριστές φεύγουν. Για πάμε, για πάμε. We are all from Thessaloniki, the same place. Oh, really? Yes. You've been in Vitesse before? Yeah. Vitesse? Indeed, for 9 years. Yeah. Mahlas was in Oh yes, Vitesse. Yes. he's a big guy. Yes. Yeah, I met him a few times because he's a big star in the club. Sometimes he went to the stadium. He's like a legend, a small legend for the club. Oh no, he's a big legend. Big yeah, legend. really big. So you like the stadium? Yes, Of course, yes, yeah. of course. Also the food, the fan shop, Yeah. the Modern stadium and locker easy. rooms. Everything was convenient. Yes. And my colleague is a nice guy. Yes, Yeah, yes, of course. He helped us a lot. Good to hear. So we just have the second training session Yes, today. no problem. So I will check if Pavlidis is almost ready. Okay. Training ground. Μέρα δεύτερη με Βαγγέλη Παυλίδη. Training ground Αλχμάρ. Αφάς λέει. Αφάς είναι ο χορηγός. Δεν είναι από το Μοχάμετ Αφάς του Ιωνικού του παλιό, έτσι δεν είναι εκείνο. Δεν τον θυμάσαι. Ναι, αλλά και αυτό δεν το ξέρω, παιδιά. και αυτός ο χορηγός για λίγο είναι ακόμα, έτσι, για ένα χρόνο από ό,τι μάθαμε. Είναι μια εταιρεία software.
όπως θα δείτε και στην φανέλα που πήραμε και θα την κληρώσει, θα την κερδίσει κάποιος τυχερός. Θα την υπογράψει πρώτα, Βαγγέλη. Ναι, λοιπόν, πες μας λίγο εδώ την φάση της Alkmaar, ποια οργάνωση έχει, πού θα την έβαζες στην κλίμακα του Ολλανδικού ποδοσφαίρου, αν είσαι ικανοποιημένος με αυτά που συνάντησες. Εγώ είμαι πολύ χαρούμενος εδώ. Είναι μια ομάδα πλέον στο top 4. Έτσι θέλουν να χαρακτηρίζουν. Δηλαδή είναι λέει στο Big Four. Ναι. Έχουμε και στην Ελλάδα τέτοιες. Ναι. Εδώ το χαρακτηρίζαν σαν Big 3 και είναι κάπως η Alkmaar που. Δηλαδή είναι σαν τον Άρη, ας πούμε. Μια ταχύτητα πίσω κάτω. Και ο Άρης διαμαρτύρεται γιατί δεν είναι Big 5. Ναι, όχι, εδώ τώρα πλέον το αποκαλούν κάπως Big 4 γιατί τα τελευταία χρόνια δείχνει ότι είναι δύναμη. Τους κερνάει πόνο, μάλλον σε κάποιες σφαίρες. Ναι, και τα τελευταία 5 χρόνια νομίζω είναι συνέχεια μέσα στην τριάδα. Δεν είναι πλέον ούτε πιο πίσω. Τα πάνε πολύ καλά, το γήπεδο όλο είναι εκπληκτικά. Πάρε λίγο Παντελή. Όπα, Χατζηδιάκος. Έλα ρε, τι λέει. Αυτός τα ξέρει πιο καλά. Στην προπόνηση. Στην προπόνηση κάνει αυτό, δεν ξέρω το καλά. Μπορείς να πεις το όνομά μου είναι Βαγγέλης στα Ολλανδικά. Το εγώ είμαι. Εγώ είμαι, ναι. Ich bin Βαγγέλης. Ich bin, αυτό είναι γερμανικά. Όχι, λέει ich bin. Ich bin. Ich bin. Ich bin. Ναι, μόλι. Τώρα σου λέω είναι εδώ τα Ολλανδικά, εδώ τα Γερμανικά και εδώ τα Αγγλικά. Και έχουν κάνει τώρα 2 για 1. Είναι ίδια. Έχει και περίεργους ήχους. Δηλαδή είναι. Έχει αυτό το. Ναι, αυτό το. Θυμάμαι όταν είχα έρθει, επειδή η μητέρα μου είναι Ολλανδέζα και έχω ξαδέρφους που είναι Ολλανδέζες. Και μου λέγανε μπορείς να πει το. Και έκανες. Δεν μπορείς να φαντάσεις. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο. Ξεκίνα, ναι, δώστε. Καλώς ήρθες Παντελή, ήρθες μαζί μας εδώ στην προπονητικό κέντρο της Alkmaar. Round 2. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Τίποτα, είναι crossover episode αυτό όπως καταλαβαίνεις, γιατί θα ενώσουμε μετά και με το επεισόδιο που θα κάνουμε. Ναι, όταν έρθουμε. Θα καλέσουμε τον Παυλίδη. Μπράβο, ναι, όταν έρθουμε και τον Χατζηδιάκο θα καλέσουμε τον Παυλίδη. Αναγκαστικό. Η πρώτη ερώτηση είναι πώς λένε τον προπονητή μας στην εθνική ομάδα, γιατί ο Παντελής ξέρει. Να μας το πει. Ζων Φανετschip. Άρα είσαι ο μόνος που να το λέει σωστά, λογικά, στην εθνική ομάδα. Στην Ελλάδα είναι. Εντάξει, το λέω coach, trainer. Δεν το λέω Φανετschip. Α, και εσύ ρισκάρεις δηλαδή. Δεν το λες Μίστερ. Παλιά θυμάσαι που τους λέγαμε Μίστερ. Ο Μίστερ, ναι. Κύριε. Στον Παναθηναϊκό το είχαμε αυτό, ναι. Ναι, έλα ρε. Παναθηναϊκό, ποια περίοδο ήσουν, θύμισέ μου. Τότε που πήραμε το double. Το 2011-12 δεν ήταν double Παναθηναϊκός τότε. Ναι, νομίζω. 9-10. Ναι, 12 έφυγα. 9-10. Double και μετά έπεσε η ομάδα. Όχι, δεν έπεσε. Έπεσε αγωνιστικά. Έπεσε αγωνιστικά. Και με σχέση με αυτό τώρα που γινόταν και ο κόσμος δηλαδή είναι πιο λίγος τώρα πιστεύω. Τι ήθελα να πω, έχετε ένα κοινό εκτός ότι είστε φίλοι, συμπαίκτες, συνέλληνες, παίζετε στην εθνική. Έχετε και τον ίδιο manager και ποιο manager, έτσι, Μίνο Ραϊόλα. Έχετε έτσι καμιά ιστορία, γιατί ξέρεις, στον κόσμο που ακούει κάποιοι τέτοιοι άνθρωποι, ο Μέντες, ο Ραϊόλα, είναι λίγο. Σαν θεοί, ναι, σαν άφιαστοι, ναι. Θέλει ψωμάκι. Εσύ τον έχεις. Ναι, θέλω λίγο έτσι ένα τυράκι εδώ να δώσουμε στον κόσμο. Ένα τυράκι. Αυτά που λέγονται. Έχει πολλές ιστορίες, δεν μπορείς να τα βγάλεις έξω γιατί είναι πολύ προσωπικά. Ναι, λίμωνο, ναι. Είναι πολύ προσωπικά. Είναι background. Αλλά τι να σου πω. Τι τύπος είναι, ρε παιδί μου, τι προσωπικό, πώς σε προσεγγίζει. Η προσωπικότητα είναι πολύ διαφορετική από κάθε μέσο όρο manager. Ναι. Από ό,τι φαίνεται κιόλας, γιατί αλλιώς. Πληθωρική προσωπικότητα. Ναι, όπως τον βλέπεις και ό,τι ακούς γι' αυτό είναι εντελώς διαφορετικά. Είναι πολύ πιο κοινός, πιο χαλαρός, πιο ήρεμος, πιο. Δηλαδή. Τι να σου πω, ότι εμάς όταν μας παίρνει τηλέφωνο μας λέει μαλάκα. Δεν μας λέει Ευαγγέλη. Μαλάκα. Δεν έχει. Για χαβαλέ, full χαβαλέ. Μαλάκα κάτσο. Και κάτσο που λένε οι Ιταλοί, γιατί είναι Ιταλός. Ιταλικά δεν μας μιλάει. Κοίτα, σαν άνθρωπος για παράδειγμα, εγώ έτσι όπως τον έχω ζήσει, όταν χτύπησα το γόνατό μου και ήμουνα στα αποδυτήρια, δηλαδή πριν 10 λεπτά είχα χτυπήσει άσχημα το γόνατό μου και με πήρε με μία τηλέφωνο, μου λέει Πάντα, μαλάκα, I'm here for you. Everything I fix for you. Don't care about nothing. Στα ελληνικά. Εγώ θα τα κάνω όλα. Σωστός. Έτσι, με και μία. σε πήρε στο δεκάλεπτο καπάκι. Και στο δεκάλεπτο, δηλαδή ήμουν στα αποδυτήρια. Εγώ σου λέω τώρα. Πιστεύω σε έχει είχα αλλάξει 10 χρώματα. Έχει βάλει κάμερες να σας βλέπει. Όχι. Έχει τόσο κόσμο μάλλον που δουλεύει γι' αυτό, γιατί φαντάζομαι δεν μπορεί να βλέπει όλα τα μάτια όλων των παικτών του. Εντάξει. Όχι, δεν τα βλέπει όλα εννοείται. Απλά εντάξει, αυτό που έχει πάρα πολύ έχει καλό αυτή. Δηλαδή ακούει πάρα πολύ. Άμα του πούνε δηλαδή υπάρχει και ένα ταλέντο, θα το ακούσει και θα το κρατήσει.
Θα το έχει στο μυαλό του και θα ξαναρωτήσει δηλαδή κάποιον. Θα δει κάτι. Θα έχει υπομονή, πολύ υπομονή. Δηλαδή σε βγάζει την ψυχή. Αισθάνεστε όμως καμιά φορά, τώρα για να πάω και στην άλλη όψη του νομίσματος, επειδή είναι ένας πολύ famous, δηλαδή ουσιαστικά κλέβει την παράσταση ο ίδιος σαν ατζέντης. Αισθάνεστε καμιά φορά ότι μπορεί, επειδή έχει και πολλούς παίκτες, λίγο να αφήνει στην άκρη, λίγο να σε επισκιάσει, ας πούμε. Ή είναι απόλυτα επαγγελματίας? Θα πεις εσύ. Εντάξει, όχι, εγώ δεν έχω μέχρι στιγμής κανένα θέμα. Δηλαδή, μέχρι στιγμής ό,τι έχει συμβεί, όποιες φορές δηλαδή με την ομάδα εδώ για να ανανεώσει κάποιο συμβόλαιο, ήταν πάντα εδώ πέρα. Και πάντα μιλούσα. Ο ίδιος. Ναι, Έλα, ρε. Δηλαδή, ναι, με το πρώτο μου συμβόλαιο ήταν εκεί. Εσύ, Βαγγέλη? Εγώ πιο πολύ. Αυτό το καλοκαίρι μιλούσαμε πολύ, δηλαδή ανά 3 με 4 μέρες, γιατί ήταν να κάνω τη μεταγραφή. Με συμβούλευε να είμαι ήρεμος και αυτά, ότι δεν χρειάζεται να αγχώνουμε, ότι θα πάνε όλα καλά. Και γενικά ήταν δίπλα μου. Και όποτε δηλαδή χρειαστώ κάτι ή έχω κάποιο πρόβλημα, μου έχει πει οτιδήποτε και να θες, πάρε με τηλέφωνο, θα το λύσουμε. Αλλά υπάρχει μια γυναίκα που δουλεύει γι' αυτό, είναι η. Πώς να σου πω, η γραμματέας. Η γραμματέας, το δεξί της χέρι. Αυτή είναι. Τα κάνει όλα. Αυτή τα κάνει όλα. Αυτή βασικά είναι top. Κανείς δεν την ξέρει. Απλά αυτή τα κάνει όλα. Όλοι άντρες χρειάζονται μια γυναίκα. Τα διαδικαστικά εννοείς, δεν πούμε τα γραφειοκρατικά. Όλα, ό,τι θες. Δηλαδή, την πάρεις τηλέφωνο να της πεις: εγώ θέλω ειστήρια να πάω διακοπές με την κοπέλα μου, και θα σε κλείσω. Και σε 2-3 μέρες έχεις τα ειστήρια. Τι θα σου πω, κάνει και τη φωνή του Ραϊόλα. Θέλω 10 μπάλες, 10 μπάλες. Ό,τι θες. Δηλαδή, ο Ντελίχ που πήγε στη Juventus, τι να σου πω. Παίρνανε τηλέφωνο 10 φορές την ημέρα για να τα φτιάξει όλα. Ναι. Ο Πογμπά, όλοι αυτοί. Ιταλίδα είναι αυτή. Αυτή είναι. Από Ολλανδία είναι. Ναι, αλλά είναι Ιταλίδα. Ιταλίδα είναι. Ολλανδο-Ιταλίδα. Όπως είναι ο Μίνο. Ναι. Τι ήθελα να ρωτήσω, τα κεντρικά του είναι στο Μονακό. Ναι. Εκεί είναι. Δηλαδή, ποιος από τους δύο είναι ο πιο πιθανό να μας κάνει κονέ για να τον κάνουμε συνέντευξη στο Μονακό? Ποιος μπορεί να μεσολαβήσει? Αυτό είναι δύσκολο. Παντελής. Αυτό είναι δύσκολο. Δύσκολο πράγμα τώρα. Γιατί? Δεν του άρεσαν αυτά τα πολύ. Ναι. Οι δημοσιογραφίες και αυτά δεν του αρέσουν καθόλου. Θυμάμαι όταν το γνώρισα εγώ δεν είχε ούτε καν WhatsApp. Είχε απλά ένα κινητό. Λέει: άμα θες κάτι, απλά πάρε με τηλέφωνο, μη στείλεις μήνυμα. Πάλι 3310. Απλά τώρα τον τελευταίο καιρό έφτιαξε και Instagram λόγω ότι όλα γίνονται μέσα στο social media για να κάνει και αυτός κάποια statement για το ποδόσφαιρο που θέλει. Τώρα που θα δει τη βιντεάρα όμως που θα βγάλουμε με τους δύο παίκτες, σίγουρα θα θέλει να μας μιλήσει. Σίγουρα, ναι, ρε. Θα πάρει τηλέφωνο μετά, Καλά, μιλάτε χωρίς να ρωτήσετε. Υπάρχει σαν σκέψη όταν έχεις ένα τέτοιο manager που εντάξει είναι το top 2, top 3 στον κόσμο σίγουρα. Όταν έχεις ένα τέτοιο manager, υπάρχει λίγο στο μυαλό σου και ρωτάω και τους δύο ότι μήπως βοηθήσει να κάνω κάτι πολύ πολύ παραπάνω. Δηλαδή να φύγω σε ομάδα πολύ πολύ καλύτερη, ένα top ομάδα, top επίπεδο. Εγώ πιστεύω ότι σίγουρα χρειάζεσαι για ένα καλό manager πλέον στο ποδόσφαιρο, αλλά πιστεύω ότι χωρίς να κάνεις πράγματα μόνος σου δεν γίνεται. Το ένα φέρνει το άλλο, ναι. Δηλαδή, ο ένας χρειάζεται τον άλλον. Αυτό. Δηλαδή, δεν γίνεται να σε πάει επειδή πήγε έναν άλλο παίχτη που έκανε παπάδες στη Real Madrid, επειδή ξέρει έναν άνθρωπο εκεί θα σε πάει εκεί. Δεν γίνεται, πιστεύω αυτό. Και είναι ανάλογα εσύ τι κάνεις. Με την Ατλέτικο Μαδρίτη της βολεύεσαι. 80% είναι στον παίχτη και 20% είναι στο manager. 80-20. Δηλαδή, άμα κάνεις καλή σεζόν. Και η μητέρα σου σε πάει όπου θες. Δηλαδή το Χάλαντ και η μαμά πει με μαμά του Χάλαντ σε πάω. Αυτή είναι η ιστορία. Τώρα θυμήθηκα ιστορία γνωστή. Που με τον Ιμπραήμοβιτς που την πρώτη χρονιά Ιμπραήμοβιτς στον Άγιαξ δεν έκανε καθόλου καλά στατιστικά. Τον είχαν αγοράσει 7 εκατομμύρια, βασικό σεντερφόρ, 20 χρονών. Και τον παίρνει τηλέφωνο ο Ραϊόλα τον Ιμπρά και του λέει με κάνεις τρίπλες και εγώ θέλω να βάζεις γκολ και μου ζητάς να σε κάνω μεταγραφή και δεν γίνεται αυτό. Και του λέει ο Ιμπραήμοβιτς, Μινώ, άμα κάνω 20 γκολ και η μάνα μου μπορεί να μου πάρει. Έχει μια δόση αλήθεια σε αυτό. Είναι σαν αυτό που λέει ο Παντελής. Να κάνεις μεταγραφή χωρίς γκολ. Άμα είτε με γκολ πάω και μόνος μου. Εντάξει, θέλουν πιστεύω είναι ο ένας καλύπτει τον Αθηνά και χειρακίνη. Αυτό ακριβώς. Δεν γίνεται. Σε πολλοί όμως νομίζουν για παράδειγμα έχεις το Μίνο. Θα παίξεις μπάλα. Πάρα πολλά ταλέντα. Αλλά μπορώ να σου πω και υπάρχουν πολλά ταλέντα στην Ολλανδία που είχαν το Μίνο και τους ήξερα και δεν έχουν παίξει πουθενά. Γιατί είχαν αυτό ότι έχω το Μίνο, όλο και κάπου θα μου πάει. Και στην τελική τον πήγε και αυτόν κάπου, απλά
Ναι, άμα δεν παίζει, τι να κάνει ο άνθρωπος. Ναι, και να πούμε εδώ πέρα, επειδή θα ρωτάνε πολύ, δεν έχει καμία σχέση με τον Γιώργο Μίνο, έτσι, του ΠΑΟΚ. Το μεγαλύτερο παράδειγμα από αυτούς νομίζω είναι ο Μαστούρ, που όλοι τον ξέρουν. Ναι, φυσικά. Και στην Ελλάδα είναι. Είναι το μεγαλύτερο παράδειγμα, πιστεύω. Αυτός σίγουρα θα ήταν πολύ ωραίος να ήταν Ολλανδός. Ταιριάζει πολύ με το όνομα. Είχε έρθει ρε, στην Ολλανδία, έπαιζε. Γιατί καπνίζει πολύ. Άμα πρέπει να το εξηγήσω, ναι. Δεν το πιες, ναι. Κρύο. Αυτό δεν κόβεται με τίποτα. Πολύ καλός. Δικός του αυτός, ναι. Ας είναι δικός Εμείς μένουμε σοβαροί από εδώ. Τα χημεία δεν παίρνει σοβαρή από εκεί. Πού βγαίνετε όταν βγαίνετε έτσι και έχετε day off και ρεπό? Τι κάνετε έτσι μαζί, πάτε έτσι για κάνα καφεδάκι, για καμιά βόλτα? Έχουμε και day off, Δεν έχετε κανένα ρεπό, όταν δεν παίζει εθνική. Κάτι υπάρχει, αλλά εντάξει, συνήθως καμιά φορά και στο day off σου χρειάζεσαι ξάπλα. Δεν μπορείς να πας να... Παίζετε PlayStation μεταξύ σας? Όχι. Δεν είμαστε πιο πολύ. Εντάξει, τώρα ο κόσμος μπορεί να γελάσει, αλλά η αλήθεια είναι ότι παίζουμε πολύ σκάκι. Σκάκι? Πολύ σκάκι. Το είδα κι εγώ, έχει όντως σκάκι στο σπίτι του Βαγγέλης, το είδαμε. Και όχι μόνο αυτό, και έχουμε και εδώ. Και με την Εθνική, όπου το είχαμε πάει το σκάκι στην Αγγλική, γελούσαν. Αλλά ξαναδικά παίζαν όλοι. Ναι, μετά αρχίσανε. Άμα παίξεις μια φορά, αρρωσταίνεις. Και όχι τάβλη δηλαδή, σκάκι. Και τάβλη. Το τάβλη κάνει φασαρία. Σωστά. Άμα τα χτυπάς, εξαρτάται. Άμα δεν φαίνεται τάβλη. Ιστορία από προπόνηση θέλω ή να του έχει δώσει τον αστράγαλο στο χέρι, δηλαδή κάνα μαρκάρι το σήκωσε στον αέρα, τίποτα κάνω τέτοιο, ή κάτι ανάποδο, καμιά γωνιά. Όχι, ή να σου κάνει αυτό καμιά ποδιά ωραία και να βάλει κανένα γκολ. Κάπου να σε ξεφτύλισε καμιά μέρα, ρε παιδί μου. Δεν έχει. Σήμερα ήθελε να κάνει. Για πες σήμερα. Σήμερα ήθελε να κάνει κάτι. Ναι, και τον έκοψε. Και τώρα ήθελε να μου κάνει τρίπλα. Εγώ νόμιζα ότι πήγα να μου κάνει ποδιά. Γλιστράει, πέφτει κάτω, τη ρίχνει πάνω μου την μπάλα. Κάνω πάσα και του λέω ρε. Ποδιά ήθελες να μου κάνεις και του κάνεις μια. Ήταν εκεί και του ρίξα και μια κλωτσέκη. Δεν κάνεις ρε. Χλέπα από πάνω. Ή κάτι άλλες φορές στην προπόνηση. Το καλύτερο ήταν εδώ. Ήμασταν στην ίδια ομάδα. Και δεν παίζαμε καλά. Και παίζουμε παιχνιδάκια 5 εναντίον 5 και θέλαμε να κερδίσουμε, έπρεπε να κερδίσουμε, να βγούμε πρώτοι, κάτι τέτοιο. Δεν θυμάμαι τώρα. Και τρώμε ένα γκολ. Βασικά μου δίνουν πάσα, γυρνάω, σουτάρω, την απεκρούω τερματοφύλακας, πάει δοκάρι και εγώ πέφτω. Έπεσε ρε. Πέφτω κάτω. Έπεσε πίσω. Δηλαδή έτσι μου σούταρα, πέφτω. Όχι για πέναλτι, ναι. Όχι. Και με φωνάζει, σήκω ρε! Ο παίκτης μου, αυτός που με μάρκαρε, μου δίνει το χέρι. Όχι, μου δίνει το χέρι. Ο άλλος ο παίκτης που έπρεπε και καλά να τον μπρεσάρω γιατί ήταν το άλλο το στόπερ, δίνει πάσα. Αυτός κοιμάται ορθιός, να λέμε και την αλήθεια. Κοιμάται ορθιός, γυρνάει ο παίκτης του, τρώμε γκολ και αρχίζει με βρίζει. Και τώρα έχει σταματήσει όλη η ομάδα. Έβαλε σάλτσα να ξέρεις. Έχει σταματήσει όλη η ομάδα. Δεν υιοθετείς δηλαδή αυτό που λέει. Δεν μιλάει κανείς και αρχίζουμε και βριζόμαστε τώρα. Να λέμε στα ελληνικά. 4 λέξεις, οι 3 είναι μαλάκα. Και αρχίζουμε βριζόμαστε. Και με κάνει μετά ο προπονητής, μου λέει what is μαλάκα. Λέω τι να σε εξηγώ, έβαλε σάλτσα όμως να ξέρεις. Γυρνάει ο παίκτης του και βάζει γκολ. Καμία σχέση. Από εκεί έβαλα γκολ, εγώ από εδώ. Απλά του λέω σήκω πιο γρήγορα για να κλείσεις και καλά. Να κλείσουν οι χώροι. Και αυτός το πεθαμένο εκεί καθόταν έτσι και δίνει χέρι να σηκωθεί. Επιθετικός το έβαλε. Εγώ ξέρω ότι το έβαλε επιθετικός. Και τέλος πάντων, άρχισα εκεί γιατί θόλωσα και λίγο. Την επόμενη μέρα είχαμε και αγώνα. Και ήθελα λίγο να του θολώσω. Θόλωσα εκεί 2-3 παίκτες γιατί αύριο είχαμε αγώνα. Ήθελα λίγο έτσι. Και πώς δεν είπε και καλά, ξέρω εγώ, σας δείχνω την προπόνηση. Δεν ήταν τόσο. Όχι, δεν θα πλακωθούν. Α, μόνο ελληνικά. Σταμάτησαν όλοι μας συζητούσαν, λένε τι κάνω αυτό. Έχουν καταλάβει πλέον οι συμπαίκτες τι σημαίνει μαλάκα. Δηλαδή έχουν υιοθετήσει λέξεις τέτοιες. Δεν έχεις δει στο Instagram. Συνέχεια κάτω γράφουμε μαλάκα. Βάλτε beat. Η προφανής ερώτηση που κάνουμε πάντα σε όσους τουλάχιστον παίζουν στο εξωτερικό, δηλαδή δεν έχουμε ξανακάνει γιατί είστε πρώτοι. Θέλετε να γυρίσετε, έχετε στο μυαλό σας να γυρίσετε στην Ελλάδα? Θα πεις πρώτος. Εντάξει, ο Παντελής ήταν όμως μια περίοδο. Αλλά είναι τώρα και έξω. Είναι διαφορετικό πιστεύω να πέσει σε ακαδημία και να πέσει και στην πρώτη ομάδα. Να ζεις στο πρωτάθλημα. Φυσικά. Και τα αποστηλόγια τα Παντελή και εκεί πέρα. Αυτά. Προσωπικά θα ήθελα κάποια στιγμή να γυρίσω στην Ελλάδα για να ζήσω το όνειρο που όταν ήμουν μικρός ήθελα να παίξω σε μια ομάδα αλφα-εθνική στην Ελλάδα. Σε ποια συγκεκριμένα έχεις καμία συγκεκριμένα? Δεν λέμε. Το τελείωσε εκεί, δεν έχει. Θέλω να ζήσω αυτό το όνειρο. Να ζήσω δηλαδή να παίζω αλφα-εθνική στην Ελλάδα γιατί αυτό ήταν το όνειρό μου όταν ήμουν μικρός.
Εσύ, Αλλά θέλω. Δηλαδή, πιο μετά. Πολύ πιο να μετά, ρωτήσω ναι. κάτι. Το όνειρό σου τώρα αυτή τη στιγμή είναι να παίξει Premier League ή να παίξει ελληνικό ποδόσφαιρο? Όχι, ρε, να παίξει Premier League, ρε. Εντάξει. Καθαρίζω ραγιόλα. Και Για μετά, πες, ναι. Ευαγγέλη. Κοίτα, και εγώ θα ήθελα να γυρίσω. Αυτή τη στιγμή δεν είναι στα. Δεν θα ήθελα να γυρίσω τώρα, παράδειγμα, αλλά στο μέλλον σίγουρα θα ήθελα να γυρίσω να πάρω κάποια παιχνίδια, να ζήσω την ελληνική ατμόσφαιρα, τον ντέρμπι. Να μου πετάξουν κανένα ρετσίνα, κανένα καφέ. Ένα ντέρμπι εκεί να τρως τα πινελίκια, να κάνεις το 0-1 εκεί στο χαμός και να γίνεται. Τι να σου λέω. Να περνάς από τη φυσούνα και να μην γίνει φυσούνα. Εντάξει, μια καριέρα που είσαι 20 χρόνια σου λένε πού ήρθες εσύ εδώ χθεσινά και δεν μπορείς να στρίψεις. Θα ήθελα να το ακούσω κι άλλο. Ναι, θα ήθελα κι εγώ. Να ακούω τη βρισιά την ελληνική, κατάλαβες. Σας λείπει εδώ ο κρύος καφές? Γιατί υπήρχε ένας πολύ μεγάλος ποδοσφαιριστής παλιά που είχε παίξει στην Ίντερ, ο Γρηγόρης Γεωργάτος, που είχε πει σε μια δήλωσή του ότι δεν μπορούσε χωρίς φραπέ στην Ιταλία. Ισχύει τώρα μετά από τόσα χρόνια αυτό? Ρε φίλε, εγώ όποτε κατεβαίνω Ελλάδα, το πρώτο που κάνω, καφές. Καφές κρύος, Φρέντο εσπρέσο με μία έχουμε φύγει. Αυτός εδώ Δεν είμαι πολύ του δεν είναι του καφέ. Θέλω να κάνω μια ερώτηση στο Παντελή, μιας που τον βρήκαμε. Είναι διπλή ερώτηση. Μια ερώτηση είναι αν θα μάθει ποτέ ο Βαγγέλης Ολλανδικά, αν υπάρχει αυτή η περίπτωση ποτέ να γίνει. Ποτέ. Δύσκολα. Πολύ δύσκολο. Άμα γίνει, Αφού θα δεν πεθαίνουμε έμαθα στο μέχρι γέλιο. τώρα. Δεν μπορώ να περιμένω να κάνει την πρώτη του συνέντευξη στα Ολλανδικά. Δεν θα την κάνω ποτέ. Θα την κάνω, έλα ρε, βάλε το στόχο ρε. Βάλε ένα στόχο να κάνεις. Μα δεν είναι στόχος μου να βάλω. Έχω στόχο μόνο τα γκολ. Έτσι, έχω μόνο τα Έτσι θα πάρουμε μεταγραφή με συνεντεύξεις, δεν παίρνουμε μεταγραφές. Λοιπόν, και το δεύτερο κομμάτι της ερώτησης είναι θέλω τις δύο πιο ηλίθιες, ανόητες λέξεις στα Ολλανδικά που δεν υπάρχει λόγος για τον οποίο είναι τόσο δύσκολες. Πω, τι λες τώρα. Ο Βαγγέλης θες μας είπε το match, το αγώνας. Wedstrijd. Ναι, Wedstrijd. Εντάξει, Εντάξει, από αυτές που ξέρω εγώ ρε παιδιά Πες τώρα. δύο πολύ κακές λέξεις, ρε παιδί μου. πού να σου πω, είναι έτσι μια λέξη δηλαδή, που είναι πολύ δύσκολο να την πούνε, δηλαδή κανείς δεν λέει. Πούντεν. Πούντεν. Είδες. Πούντεν. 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 Είναι οι βαθμοί. Δηλαδή όταν λέμε Α, Πούντεν, ναι. Πούντεν. Και στα γερμανικά είναι κάπως έτσι. Πούντεν. Ναι, Πούντεν είναι στα γερμανικά. Πούντεν. Ναι. Κάνεις δηλαδή αυτή. Είναι αυτό το που που δεν λέγεται ρε φίλε. Ποια είναι πιο δύσκολη, τα ελληνικά ή τα Ολλανδικά? Τα ελληνικά είναι πιο δύσκολα. Εντάξει, έχουμε πολλές λέξεις, πάρα πολλές. Και τα α, ι, πρέπει να τους εξηγήσεις α, ι, ε, ή τα ι, Άντε να καταλάβεις. Πότε μπαίνει το ένα, πότε μπαίνει το άλλο. Ωραία, πάμε να κάνουμε Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το Παντελή. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτό το Έχετε guest. καινούργιο επεισοδιάκι με τον Παντελή. Για αυτό το guest μέσα στο guest που έγινε. Και φυσικά θα έρθουμε εδώ πέρα μόνο για τον Παντελή γιατί τον είδα πολύ λαλίστατο. Ναι. Έχει ψωμάκι. Έχει ψωμάκι. Μάλιστα αστείος να ξέρεις. Έχω πολλά τέτοια να ξέρεις. Θα τα λέμε στο Instagram. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Πάμε για το Q&A. Λοιπόν, ξεκινάμε με το Q&A και θα ρωτήσω εδώ πέρα την ερώτηση του φίλου του Θανάση από το Instagram πώς ένιωσε στην πρώτη του κλήση στην Εθνική και αν πιστεύει πως αυτή η Εθνική μπορεί να πάρει μια πρόκριση σε μεγάλη διοργάνωση. Ήταν πολύ υπέροχη στιγμή. Το είπαμε και χθες στην συνέντευξη. Ήταν πολύ ωραία στιγμή. Ήμουνα μαζί με τον Βρουσάη, δεν το πιστεύαμε και οι δύο ότι κληθήκαμε. Και είναι κάποια στιγμή που δεν θα ξεχάσω ποτέ τη ζωή μου. Και σίγουρα πιστεύω ότι μπορούμε να περάσουμε σε μια τελική φάση. Ο φίλος ο Θανάσης λέει συμμετοχή στο Champions League με οποιαδήποτε ομάδα ή συμμετοχή στο παγκόσμιο κύπελλο με την εθνική ομάδα. Δύσκολη ερώτηση, αλλά πιστεύω το παγκόσμιο κύπελλο με την εθνική είναι κάτι το ξεχωριστό. Ο Παύλος εδώ από το Instagram ρωτάει, είναι τελικά το Ολλανδικό πρωτάθλημα φτιαγμένο για τους φορ? Γιατί οι Έλληνες τα τελευταία χρόνια πετυχαίνουν εκεί πολλά περισσότερα από ό,τι σε άλλαξαν τα πρωταθλήματα? Εντάξει, κάποιο part της ερώτησης το απαντήσαμε και χθες, απλώς γενικά. Πιστεύω ότι βολεύει όλους τους Έλληνες, επειδή έχει χώρο, γενικά τα φορ, και επειδή υπάρχουν αρκετά ποιοτικοί παίκτες στη θέση πιο πίσω, οπότε μπορούν να σου δώσουν πιο έτοιμα γκολ. Και γι' αυτό το λόγο πιστεύω υπάρχει τόσο πολύ καλό και σκοράρισμα σε center for και σε πλάγιους παίκτες.
Ο φίλος Οδυσσέας λέει ποιο γήπεδο προτιμάει για έδρα της Εθνικής. Ο Άκα, Τούμπα, Λεωφόρο, Καραϊσκάκης, Βικελίδης ή κάποιο άλλο στην επαρχία. Η αλήθεια είναι ότι έχω παίξει μόνο μία φορά στην Τούμπα, στο Άκα που παίζουμε, 2 φορές στην Τούμπα. Ριζούπολη, πολύ δυνατή. Ριζούπολη. Πολύ δυνατή, ναι. Δυνατή έδρα. Η αλήθεια είναι ότι θα ήθελα να πηγαίνουμε στη Θεσσαλονίκη, γιατί είμαι και από εκεί. Δεν έχω παίξει στο Βικελίδης, αλλά θα ήταν ωραία. Η Βικελίδης ή η Τούμπα για μένα θα ήταν το πιο ωραίο, με κόσμο, έτσι. Γιατί πιστεύω ότι οι πόλεις, όχι εκτός Αθήνας, θα το πω, όλες τις άλλες πόλεις της Ελλάδος και η επαρχία δεν έχει δει την εθνική και διψάνε για την εθνική, ενώ στην Αθήνα ο κόσμος δυστυχώς δεν έρθει στο γήπεδο. Λοιπόν, ο Αριστοτέλης εδώ, ο φίλος, όχι γνωστός ο δικός μας, ρωτάει πώς ήσουν σίγουρος ότι θα είσαι σε επίπεδο να παίξεις επαγγελματικό ποδόσφαιρο και αν δεν πετύχαινες μέσα από αυτό, τι θα έκανες, η εναλλακτική σου δηλαδή, ποια ήταν? Η αλήθεια είναι ότι το πίστευα, ήθελα να το πραγματοποιήσω από πολύ μικρός. Έκανα τα πάντα για να το πετύχω. Τώρα, αν δεν είχα πετύχει σαν ποδοσφαιριστής, ο πατέρας μου φορτικά έχει, φορτικό θα έπαιρνα. Δεν ήταν πολλές οι επιλογές, οπότε έπρεπε να παίξω. Έπρεπε να είσαι καλύτερο στο σχολείο. Αυτή δεν ήταν η επιλογή. Ο φίλος, ο Ντίξονς, λέει τι θα προτιμούσε, να παίζει βασικός σε μια από τις μεγάλες ομάδες της Ελλάδας ή να παίξει βασικός σε μια μικρομεσαία ομάδα από κάποια από τα 5 μεγάλα πρωταθλήματα της Ευρώπης. Δηλαδή, μικρός στα top 5 ή σε μεγάλος σε μεγάλη ομάδα? Σίγουρα θα ήθελα να δοκιμαστώ σε ένα top 5 πρωτάθλημα, αλλά θα ήθελα σίγουρα να παίξω και σε ένα top 5 στην Ελλάδα. Ποιον από τους συμπαίκτες σου στην εθνική ομάδα, λέει ο φίλος ο Ντέρες, από τους συμπαίκτες σου στην εθνική ομάδα φαντάζεσαι 10 χρόνια μετά προπονητή? Προπονητή. Από την εθνική, πιστεύω ότι ο Μπακασέτας θα ήταν. Του το έχω λίγο για έτσι. Τώρα δεν ξέρω τι σκέφτεται. Αλλά σίγουρα κάποιοι πιστεύω από αυτήν την εθνική θα μείνουν στο χώρο του ποδοσφαίρου, είτε σαν προπονητές, σαν τεχνικοί διευθυντές, σκάουτερ. Εγώ πιστεύω θα συνεχίσουν. Λοιπόν, 2 ερωτησούλες. Δεν είναι ερωτήσεις. Είναι με το παιδί, λέει ένας φίλος εδώ, ο Άγγελος, πηγαίναμε στο ίδιο λύκειο στη Γερμανία. Το παιδί, μεγάλη πρόεδρο, συνέχισε να τους γαμάς, λέει ο φίλος ο Άγγελος. Έτσι λέει, εγώ αυτό μεταφέρω, δεν μπορώ να κάνω κάτι. Και λέει ένας άλλος φίλος, είσαι όντως, λέει, από την Αλιστράτη? Ναι, όντως, η μητέρα μου είναι από την Αλιστράτη και όλα τα καλοκαίρια σίγουρα πάω 3 με 4 μέρες εκεί. Και ωραία, μια ερώτηση τώρα καλή από το φίλο εδώ, τον Τζόκα. Ποιο είναι το αδύναμο σημείο που θέλεις να βελτιώσεις? Πού πιστεύεις ότι υστερείς? Σίγουρα πρέπει να γίνω πιο αποτελεσματικός. Όχι σεντερφόρ αλλά πιστεύω ότι πρέπει να μάθω καλύτερα τη θέση του σεντερφόρ και να βελτιωθώ μέσα στην περιοχή. Εδώ μια ερώτηση παγίδα. Λέει ο φίλος ο Borderlands, στην Ολλανδία πηγαίνει σε coffee shop και αν ναι, έχει κάνει? Όχι, εντάξει, είναι εύκολη ερώτηση και εύκολη απάντηση. Δεν έχω πάει ποτέ σε coffee shop και ούτε έχω κάνει. Ο φίλος ο Τσάντζ λέει Ελληνίδες ή Ολλανδέζες? Ελληνίδες. Ελληνίδα. Και μια ερώτηση ένας άλλος φίλος που τώρα έχασα το όνομά του. Ρωτάει, είναι η ψυχολογία το νούμερο 1 στον επιθετικό? Πολύ σημαντικό, αλλά δεν είναι το νούμερο 1. Εγώ πιστεύω ότι η ποιότητα κάνει τη διαφορά στους επιθετικούς. Ο Κρίς λέει πώς νιώθει που έκανε το Λίντελοφ να κάνει μετό. Άμα έμπαινε γκολ θα νιώθα πολύ καλά, τώρα δεν νιώθω τόσο ωραία. Ένας γράφει τι σχέση έχει με το γιο του Ιβάν Σαββίδη, παλιότερο ο Γιώργης είχε γράψει τα καλύτερα για αυτόν. Ξέρεις κάτι να το πω? Είχε ποστάρει κάποτε ο Γιώργος Σαββίδης. Γιώργος Σαββίδης. Είχε ποστάρει για σένα? Στο πρώτο μου γκολ. Έλα ρε. Ναι, αλλά δεν τον έχω γνωρίσει ποτέ, ούτε έχω μιλήσει μαζί του. Ένας φίλος ρωτάει γιατί σταμάτησε το handball και το γύρισε στην μπάλα. Γιατί handball έκανα μια φορά την εβδομάδα. Κατά τύχη πήγα handball, ναι. Αλλά βγήκαμε τότε με την ομάδα, βγήκαμε δεύτερη στην Ελλάδα με την Πηλαία και τώρα έχει κάνει επαγγελματική ομάδα, τα παιδιά παίζουν Ευρώπη και εκείνη η φουρνιά που εμείς βγήκαμε δεύτερη, μετά από 2-3 χρόνια πήραν 2-3 συνεχόμενα πανελλήνια. Δηλαδή ήταν πολύ δυνατή ομάδα. Και έχει πολύ ξύλο το handball ή το ποδόσφαιρο? Εντάξει, τώρα δεν μπορείς να το συγκρίνεις. Έχει πολύ ξύλο το handball. Έχει πολύ ξύλο το handball, αλλά μου έλεγε ο προπονητής, μην είναι handball, θα παίξει εθνική. Ρε, του λέω ποδόσφαιρο θέλω να παίξει. Τελικά έπαιξα εθνική, αλλά ποδόσφαιρο. Και ένας φίλος ο Γιώργος ρωτάει από ποιον παίκτη παλέμαχο θα ζητούσε συμβουλές. Ποιος πιστεύεις ότι θα μπορούσε να σε βοηθήσει σε ένα δύσκολο πρόβλημα? Πιστεύω Σαραβάκος. Έλα ρε, Σαραβάκος. Όλη του σκουλιά.
Τώρα είπε παλιός παίκτης, τώρα δεν θα πω Μήτρογλου. Μήτρογλου ή Χαριστέας πιστεύω είναι τα πιο. Έτσι. Τώρα είπαμε παλιός, πολύ παλιός. Τώρα σκέφτηκα ένα παλιό καλό σκόρερ. Ωραία, και κλείνω με αυτή την ερώτηση. Ο Αντρέας ρωτάει: Βαγγελάρα, παιχταρά μας, κάνεις περήφανους. Σε έχω λέει στο FIFA κουβαλητή. Η ερώτηση μου είναι: ποιος είναι ο μεγαλύτερος στόχος που θέλεις να πετύχεις στο ποδόσφαιρο? Σίγουρα να πάρω κάποιο τρόπαιο. Γιατί πλέον έχει γίνει δύσκολο να πάρεις και τρόπαιο, ή κύπελο ή πρωτάθλημα, και να παίξω στα μεγαλύτερα πρωταθλήματα και στο Champions League. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ελπίζουμε να το απόλαυσες, να πέρασες ωραία, να μην σε κουράσαμε. Υπέροχα. Και το βίντεο θα έχει βγει βέβαια, αλλά ελπίζουμε να πετύχεις και hat-trick στον αγώνα με την Κλουζ. Μακάρι. Πάμε να κάνουμε κάμια βόλτα και να κάτσουμε κάπου να δούμε τα παιχνίδια. Ναι, αλλά δεν έχω ιδέα από... Βλέπουν τα μάτς. Ναι, γιατί τα μάτς τα βλέπω τώρα αυτές, όλα τα μάτς σπίτι, έχω τα πάντα. Δηλαδή δεν θα βγω για να δω μάτς. Αυτό το ελληνικό δεν το... Μόνο στην Ελλάδα λίγο το έχουμε το... Εντάξει, εδώ γίνεται χαμός. Θα παίζει ο Άγιαξ, είναι όλοι έξω με πύρες και τέτοια. Καλημέρα. Πάμε να φάμε κάτι, γιατί χθες όλη τη μέρα δεν φάγαμε τίποτα. Οπότε πάμε να φάμε κάτι, να βγάλουμε το πρόγραμμα, γιατί σήμερα η μέρα είναι vlog όλη μέρα. Και τώρα εδώ τα παιδιά βρίσκουν τα μπραντσάδικα. Για να δούμε. Θα τρώγει 7 για το απόγευμα. Γιατί? Τι μπραντσάδικο? Σερβίρει αυγά το βράδυ. Βρήκαμε μπραντσάδικο που σερβίρει αυγά, αλλά το βράδυ. Είναι κλειστό με είναι αυτό ρε μαλάκα. For me and iced coffee. I don't have it at the moment, only in the summer. Ah, okay. Μας είπαν εδώ για μανιτάρια, ότι έχει καλά μανιτάρια. Εγώ ήξερα στα Γρεβενά ότι έχει μανιτάρια. Εσύ ξέρεις εδώ? Δεν έχω φάει μανιτάρια. Τι διαφορετικό έχουν αυτά τα μανιτάρια από τα μανιτάρια των Γρεβενών, ξέρω εγώ, ή αυτά που βλέπουν στο Masterchef, King Oysters, κάτι τέτοια? Τι προκαλούν? Τι προκαλούν αυτά? Ξέρουν οι φίλοι από κάτω που βλέπουν το βίντεο να μας πούνε, όποιος έχει δοκιμάσει, τι προκαλούν, τι διαφορετικό έχουν, πώς μαγειρεύονται? Θέλει κάποιο είδος διαφορετική χρήση. Ναι. Αυτό το υλικό δηλαδή πώς μπορείς να το συμπεριφερθείς? I'm from an era of no slices, you know what I'm saying? Cash only. I rock on the strength of straight dropping the gems. Rap shows, throwing up arms like octopus twins. Say the grass is greener on the other side of the fence. I'm Mr. Feeney. I know you see me. Play cooler than Sean, the sign of mahogany Benz. Got hard in my French. Je ne sais pas. Μια ωρίτσα εδώ για το βαγκόν. Στο Πικάσο είχε μια ώρα από την Βαρκελόνη μέχρι τη Μαδρίτη. Φυσικά δεν πήγα. Πώς λέγεται κράβα το πάρκο που πάμε? Wonder Park. Wonder Park. Flow is sharp, a poet with a heroic heart. Guzzle it up, double it up like it's Noah's Ark. Roll up a little tree, that's bonds. Cause rappers are alongside. I'm yawning. Εδώ είναι το μουσείο του Banksy. Banksy. Τι είναι αυτό? Καλά αλήθεια τώρα. Δεν ξέρω ζωγράφο που πετάει αυτός που πετάει την τέτοια, την ανθοδέσμη που είναι σαν Μολότοφ. Joint pull up in a cherry and vibe. Oh, what you doing with it? I'm just
really try to take it to the moon. Φτάσαμε επιτέλους στο πάρκο. Ωραίο, Καλό. Βασικά κάτσε να το δω και θα σου πω. Γιατί ακόμα δεν το είδα. Είναι σαν της Αθήνας. Ρε. Τι της Αθήνας, το παιδί του Αραιός. Όχι ρε, τον εθνικό κήπο, πώς λέει. Ωραίο είναι και εκεί. Έτσι με ζώα, μαλακίες, πάπιες. Εγώ από Αθήνα δεν ξέρω, από Θεσσαλονίκη ξέρω. Είναι σαν το πάρκο του Ξαρχάκου θα λέγαμε. Ναι, σίγουρα. Έκλασε αυτό και εκεί γίνει. Πού είναι οι άλλοι τώρα? Pull up on a property called Raj Shapiro. Used to be broker than my ex's heart. Now we got the narrow. From spitting at my lagueta and that habanero. Joey peeling papayas right on the playa. I pick peppers from the garden and spice up the jambalaya. Money is on the phone, that's a luggage call. Give me right, give me the light like Shonda Paul and a buckle of more. Got a hustler soul. iTunes is where the customers go. They loving the flow. Yo, Quad, give me something to roll. They down on their luck, cause we been up on the road. The Juice Man and BK with Yusef. Hitting up Sutra, so they DJ my new shit. I step in steady reppin', y'all preppin' like a sous chef. I'm ruthless with the music here. Take back your 2 cents. Used to be a nuisance. Now we make music, and people really seem to relate to it. Oh Lord, what you doing with it? Πήγα μέσα στον τύπο να το ρωτήσω αν έχει κάπου να φορτίσει το κινητό και μόνο που δεν με έφαγε. Του λέει στα 5 μέτρα, στα 5 μέτρα. COVID. Μπορεί να γινόταν κάνα από πειρατεία. Ναι, φοβήθηκε μήπως γινόταν πειρατεία μάλιστα. Εγώ πρώτη φορά έρχομαι σε πόλη με κανάλια έτσι. Αλήθεια, γιατί δεν έχεις κεραία? Πάει στην πειρατεία. Δεν έχεις κεραία σπίτι σου. Παντού υπάρχει ένας Έλληνας. Πατρίδα, τι είναι? Εγώ θα ήθελα ένα τρίο. Παγωμένο Αμερικάνο στο Γαλλίο. Φραπιέρα δεν είναι. Γιατί 2-3 φορές έχω κυνηγήσει εδώ πέρα να πάρουμε φραπιέρα, γιατί πρέπει να φτιάξουμε λίγο φρεντάκι, να δούμε πώς είναι. Πώς αισθάνεσαι που θα είσαι στο vlog με τον Βαγγέλη Παυλίδη? Σαν να κερδίσω τον Τζόκερ. Making fire like 2 logs. Huge crop, getting higher than a new job. I write rhymes, I don't do vlogs. I'm on out you with the through log. Listen to Woka, I'm like Yuka. So why would I waste time trying to listen to Yuka? Feeling sublime like Lil Dog. Πάμε, είμαστε καθοδόν για το Afa Stadium, δεύτερη φορά, back to back. Alkmaar Cluj, ο πρώτος με τον τελευταίο, ματσάρα θα γίνει λογικά. Πιστεύω θα γίνει ένα ωραιότατο. Καλά, η Cluj έχει κάνει κηδείες. Ωραιότατο 1-0. Πολλά χαστούκια θα φάει η Cluj. Πολλά χαστούκια. Και τα 2 θα είναι από τον Παυλίδη σίγουρα. Και θα φάει και κανένα κλωτσίδι πίσω από το Χατζηδιάκο, κάνει επιθετικό σε Cluj εκεί πέρα. Γιατί μας είπε ο Παυλίδης ότι πολλοί κλωτσούσαν στο προηγούμενο παιχνίδι. Ο Χατζηδιάκος δεν δέρνει, είναι ποιοτικός. Είναι ποιοτικός το περδέ. Μπορεί να πάρει το αίμα του Παυλίδη πίσω. Γιατί τον Παυλίδη τον κάνανε. Εκεί χτύπησε το δαχτυλάκι του. Είναι 5 και 20 και λέει 32 λεπτά 6 ώρα θα είμαστε εκεί, δεν ξέρει να κάνει πρόσθεση. Τι 6 και 20. Μέχρι να μπούμε, να βρούμε που θα κάνουμε. Τι να μπούμε, αφού. Να αφήσουμε τα μάξι, μέχρι να βρούμε που θα φάμε, μέχρι να βρούμε τις θέσεις. Τι να βρούμε που θα φάμε, ρε, θα πάμε μέσα, θα βρούμε τις θέσεις μας και θα πάνε 2 άτομα να πάρουν πράγματα. Από τις καντίνες που δεν έχει. Βλάχη. Τις καντίνες, παιδιά, εδώ πέρα οι άλλοι περιμένουν έξω από το γήπεδο της Alkmaar καντίνες. Λέει και είμαστε έξω από την Τούμπα. Ο Αριστοτέλης το λέει. Ο Αριστοτέλης το είπε. Σιγά μην έχει και καντίνα. Σιγά μην έχει μαλάκα να λέει ο Μορφένη δεν παχαίνει. Μάλιστα και να γλιστράει. Λάχος. Πιστεύω ότι σε όλα τα γήπεδα του κόσμου απ' έξω έχει κάποιο. Δεν λέω ότι είναι καντίνες, αλλά πιστεύω ότι έχει κάτι σαν πλανόδιο. Δεν μπορεί να μην δεν έχει. Εγώ λέω ότι δεν έχει. Το βλάχε. Hello. Thanks. Yes. P5. P5. First parking μου είπε. First parking. Έτσι μου το αυτός. Τελείωσε το ματσάκι. Τελείωσε με γκολ Βαγγέλη. Γκολ Βαγγέλης Παυλίδης σε μια μέτρια εμφάνιση για τα Alkmaar. Γενικά δεν έκανε κάτι αμαρκετή, αλλά ήταν ουσιαστική. Εντάξει, και οι Ρουμάνοι ήταν κακοί. Și cred că putem câștiga ambele meciuri. Dacă câștigăm ambele meciuri, în condițiile în care nu pierdem jucători importanți. Περίμενε. Στη συνέντευξη δεν καταλάβαμε τίποτα. Ο Ρουμάνος μίλησε στα ρουμάνικα. Καλά, κοίτα. Και ο Ολλανδός μίλησε στα Ολλανδικά. Το κακό της υπόθεσης δεν είναι το δεύτερο. Η πρώτη ερώτηση στον παίκτη ήταν στα αγγλικά γιατί ήταν Ισλανδός. Δεν ήξερα. Ναι. Αλλά ο Ρουμάνος να μιλάει ρουμάνικα για έναν Ρουμάνο δημοσιογράφο ο οποίος έφυγε μετά. Δεν έκατσε για την συνέντευξη. Εντάξει, δεν υπάρχει αυτό. Και να μην μεταφράζει κανένας. Δηλαδή αυτή τη στιγμή εδώ όλοι είμαστε μέσα, δεν ξέρουμε τι είπε ο Ρουμάνος. Είμαστε μετά το match εδώ πέρα σαν μεικτή ζώνη βασικά, γιατί δεν υπάρχει μεικτή ζώνη. Αλλά έχει και μπαρ. Είναι μια μεικτή ζώνη που έχει μπαρ και θέλω να δείξουμε εδώ σε όλους τους φίλους ποιος είναι η
2 λόγοι που ο Βαγγέλης σκόρερε σήμερα. Η μαμά του και ο αδερφός του. Και ο μπαμπάς είναι ο τρίτος μόνος, αλλά δεν είναι εδώ. Για αυτούς σκόρερες, αυτούς τους αφιέρωσες. Ναι, και σε εμάς λίγο. Σε όλους. Για εμάς, επειδή ήρθαμε εμείς έβαλε το Μπούρι, ναι. Αν έρθουμε στο Ρότερνταμ... Πρέπει. Να τους κρατήσω όλες τις μέρες. Εν τω μεταξύ, πριν αρχίσει το μάτς, λέγαμε ορίστε που έλεγε ότι δεν θα παίξει καλά, δεν θα κάνει. Είμαστε εμείς εδώ να το στηρίξουμε. Και έβαλε και τον κολλάκι στο δεύτερο ημίχρονο. Ναι, το παστέλος, παιδιά, πανηγυρίζαμε όλοι πάντως, να ξέρετε. Και αν το παίζανε, αν του δίνανε τις μπαλιές στο πρώτο, γιατί έκανες 3 έφυγες και δεν σου δώσαν την κάρτα. Και ο τρίτος λόγος που ο Βαγγέλης σκόρερε σήμερα, εδώ. Γεια σας.